Και εδώ θα δούμε τι σκέφτονται. Πόπι. Για το Πόπι στον Κέρια, άλλο ένα mental pick. Δηλαδή ο Κέρια είναι τόσο επικίνδυνος. Του δίνεις Pop είναι playmaker, του δίνεις Bard είναι playmaker. Είναι παντού, το Pop είναι καλό versus τη Vi. Μπλοκάρει την Kai'Sa, είναι short range η Kai'Sa μπορεί να την πιάσει, αλλά δεν με τρελαίνει full. Αλλά σίγουρα ο Κέρια έχει δείξει ότι δεν είναι απλά ρηφιλωτικά counter, θα dash. Είμαι πραγματικός playmaker με την Poppy. Δεν είναι Renekton. Οκ. Aurora top. Θα πάρουν πάλι Ornn έτσι. Θα πάρουν πάλι κάτι τέτοιο. Δεν τους ενδιαφέρει. Δεν τους ενδιαφέρει, μα... Ο Renekton. Καλό pick versus Sion, οκ. Το είναι λίγο ακουστικό. Αλλά δεν είναι το τρελό pick που θα καταστρέψει τον Sion. Και ο Sion τώρα μπορεί να παίξει στο front. Να επιτρέψει στην ομάδα του να βρει χώρο να κάνει engage. Όπως είπαμε, έχουν πολύ καλό engage με τα άλλα picks. Και ο Sion απλά προσφέρει το tankiness, το beefiness. Μάλιστα, αν πάνε Nasus, δεν θα φαρμάρουν, θα φάνε abuse. Είμαι back! Οκ, ήρθα να δω τον Κέρια να τρώει πάρα πολύ ξύλο. Δυνατό opening, θα έλεγε κάποιος. Λοιπόν, chat. Το drink της ημέρας είναι εδώ. Να μας κρατήσει ζωντανούς για πάρα πολλή ώρα. Τσόβι Aurora, τα μαθήματα έχουν ξεκινήσει. Δεν ξέρω, μου αρέσει λίγο παραπάνω το Dust Genji. Μου αρέσει λίγο παραπάνω. Πήρα αυτό που έχει ο Faker μέσα στο ποτήρι του και απλά το πίνει λες και δεν υπάρχει αύριο. Με τρελαίνει όποτε το κάνει. Ουσμάν τι κάνουμε. Ο Τσόβι έχει υπεροχή στο μάνα. Και πιέζει full. Faker δεν έχει μάνα για να κάνει match εύκολα και εδώ ο Τσόβι ψαρεύει τα trades αστοχή. Οπότε εδώ έκανε Q-auto, αν πετύχει το Q, είχε κάνει proc το electrocute με τον damage από ό,τι έχει πετάξει, θα άφηνε τον Faker ακόμα πιο low. Αλλά επίσης η Kai'Sa σου είναι μπροστά, οι πίκαρες Kai'Sa, έχουμε πει ότι το Kai'Sa Nico είναι ένα φοβερό lane. Γιατί ενώ το Kai'Sa μερικές φορές υστερεί στο laning phase, αυτό που μπορεί να προσφέρει η Nico με το πάρα πολύ poke είναι απίστευτο. Και εδώ πάνε για die, γιατί ξέρουν ότι ο Honor είναι topside. Ο Ober είναι πάρα πολύ deep, αλλά ο άλλος μεταμορφώθηκε σε κανόνι, πανεύκολο first blood και αυτό το interaction πρέπει να βγει από το παιχνίδι. Ψαρεύουν για να πάρουν το δεύτερο kill. Περιμένουνε. Το aggro έχει πάρθει, μπαίνει για να πάρει το kill, αλλά δεν έχει damage. Πανέμορφο dive. Oh my god, αυτό το dive ήταν πανέμορφο. Είναι 14 CS μπροστά ο Ruler με 1-0-1. Και ο Xin Zhao το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να ανοίξει top lane για να κάνει gank πάνω στον King, όπου δεν μπορεί να ξεφύγει και αυτό όμορφο. Γρήγορο kill εδώ, ο Renekton βγάζει το value, γιατί ο Sion δεν μπορεί να κάνει ασπίδα, οπότε είναι spam, stun, knock-up, dead. Big play και από τις δύο πλευρές. Σπάνια βλέπουμε τον jungler, όπου είναι στο top side να βγάζει κάποιο gank, αλλά το είδαμε αυτή τη φορά. Παιδιά, πήρα χυμό και είναι ζεστός. What? Δεν έχει καν παγάκια μέσα. Πάω να τον βάλω στο ψυγείο. What? Goes for the re-dive here, takes aggro, walks out, the buckler comes in, not enough to kill him. Yep. And it was actually well played by Carrier there as well, making sure that he doesn't get hit by the Vault Breaker by using the Steadfast Presence and then going for the opportune counter kill option. Just wasn't quite there for him, just because of how well Genji played it. Ρε, το Νίκο είναι broken. Οκ, το Νίκο μπορεί να γίνει κανόνι. Και όταν γίνεται κανόνι, δεν τρώει extra damage από το tower. Μπορεί να ταγκάρει 7 tower shots, ενώ 7 tower shots πρακτικά πεθαίνει όλη η ομάδα σου.
Ωραία τρίτα από τον Τζόβι. Εκμεταλλεύεται ότι ο Faker ακόμα δεν έχει ulti και τον αφήνει πάρα πολύ low στο laning phase. Εδώ μπορεί να παίξουν δράκο, δηλαδή η Vi μπορεί να πάει να ξεκινήσει δράκο με το priority που έδωσε τώρα ο Τσόβι. Γιατί αν πάει τώρα έχουν αρκετό χρόνο για να παίξουν δύο objectives, αλλά κάνει recall. Λογικό γιατί ο Κόρκι δεν έχει φύγει. Κόρκι και Πόπι είναι ακόμα εκεί, οπότε ο Κόρκι δεν πάει και να κάνει το swap. Βέβαια μπαίνει πολύ aggressive ο Ντόραν. Και πάει και να πάρει το kill πάνω στον Ντούρο. Δεν θα το πάρει, αλλά είναι πολύ καλή η ενέργειά του για να πει ότι στο 2v1 εγώ είμαι ο μπαμπάς. Καθίστε κάτω. Πολύ καλός, πάρα πολύ καλός ο Ντόραν. Συνεχίζει να κάνει καλές εμφανίσεις και θα πάρουν τώρα δράκο. Να, βλέπετε, εδώ ο Τσόβι κάνει blow όλα τα cooldowns του για να πάρει το trade, αλλά στο τέλος καταλήγουν να χάνουν το bot side και ό,τι έχει να προσφέρει σαν lane. Hello, Θοδωρή. Ο Πριν είναι η τρίτη φορά που παίζουν και μέχρι τώρα μας έχουν χαρίσει μερικά διαμαντάκια. Και θα τους δούμε, κοίτα τι γίνεται, αν χάσει η T1, θα τους δούμε και στα playoffs σε best of 5 από τα πρώτα rounds. Πάλι κάνει το flash. Bro, ο Doran σμερφάρει. Ο Doran απλά παίζει out of his mind για άλλη μια φορά. 2v1, ξέρει ότι ο Ντούρο δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ξέρει ότι ο Ruler έχει το barrier. Το βλέπει, φλασάρει, μπορεί να πάρει το kill στο 2-0 ο Renekton. Δεν πέθανε η Κάισα. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι η Κάισα τώρα είναι alive, παίρνει solo XP, solo τα πάντα. Αλλά στο τέλος ο Renekton μπορεί να δημιουργήσει και άλλες ευκαιρίες για τον εαυτό του. Το παίξει πανέμορφα. Το έπαιξε πανέμορφα. Συνήθως ρωτάμε για ποιο λόγο Renekton, που είναι το value του Renekton. Υπάρχει λίγο value στο μικρό κροκόδιλο. Ο Faker θα πάει πάλι με το build που είχε πάει την προηγούμενη φορά. Θα βγάλει και Rondo Phages και Seraphs. Ή θα πάει μόνο Rondo Phages. Το all-in υπάρχει πάλι εδώ. Έχουν Vi, Aurora, Kai'Sa. Οπότε σίγουρα με το να πας full squeeze δεν βοηθάς κανέναν. Vi παίζει για τα Voids, η Kai'Sa δείτε πόσο μπροστά είναι. Οπότε απλά πήγε, πούσαρε lane. Δεν αφήνει τον Κόρκι να κουνηθεί. Στο mid lane καλά το κρατάνε. Πόκαραν και λίγο τον Keria. Και αν δούμε τα supports έχουν μια διαφορά level. Ο Keria είναι 5 level. Γιατί δείτε τώρα τι γίνεται. Δείτε το XP. Kai'Sa. Even. Αλλά ο Ντούρο είναι ένα level μπροστά. Ο Τσόβι μισό level μπροστά. Και το top lane είναι πολύ κοντά για τον King. Δεν έχει μείνει πίσω. Άρα για να μείνει ο Γκούμα κοντά στα levels, έχουν θυσιάσει άλλοι αρκετό XP. Αν ήμουν AT1 θα με τρόμαζε πάρα πολύ το state που βρίσκεται ο Ruler. Γιατί δεν είναι και από τα πίξο που μπορείς να ελέγξεις εύκολα αν βγει μπροστά. Ναι, μπορείς να την κάνεις flash stun. Μπορεί να μπει η Poppy, μπορεί να μπει ο Renekton, να του φλασάρουν όλοι πάνω του, να του πετάξουν τα πάντα. Ντέτζε. Let's see. Ο Ντούρο φοράει μάσκα. Δεν έχω δει την κάμερά του. Γι' αυτό. Ρε, εσείς δεν είχατε το προηγούμενο series. Δεν φοράει μάσκα και το πρώτο comment στο Reddit ήταν ότι σε φάση Ντούρο, κανείς δεν με φοβήθηκε μέχρι να βάλω τη μάσκα. Αλλά νομίζω ότι το έλεγαν επειδή έπαιξε Pike. Επειδή έπαιξε Pike και λέω, είναι το meme επειδή σμέρφαρε με Pike, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι όντως άρρωστος. Τα περαστικά μου στον Ντούρο, τον φίλο μου. Πρακτικά εγώ και ο Ντούρο είμαστε συνεργάτες. Οπότε καταλαβαίνω full αυτό που ζει. Άντε πάλι ο Τσόβι, μπαμ! Αν πετύχει το W θα τον σκότωναν. Καλή ιδέα έτσι. Καλή ιδέα, γιατί αν πετύχει το Void Seeker, όντως μπορούσε να έρθει ο Ruler και το Shockwave μπορούσε να φλασάρει, μπορούσε να πάρει kill. Black Cleaver, πολύ early Black Cleaver για το Renekton. Ο Sion έχει αγοράσει bot, έχει αγοράσει μικρό Thornmail. Σίγουρα τα δύο kills κάνουν accelerate το κροκόθυλο και
Τα trades δεν πηγαίνουν... Δείτε λίγο το matchup. Θα πρέπει να το στον πάρει ο Canyon. Είναι full HP, δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Αν σκεφτούμε ότι ο Chov δεν έχει ulti, ο Canyon δεν έχει ούτε αυτός damage. Θα παίξουν και τον επόμενο τράκο. Η Kai'Sa πάει back, λογικά πάει back γιατί έχει item. Οκ, και θέλει να πάρει τώρα το item για να γυρίσει στο lane, να πουσάρει το lane και να παίξουν δράκο. Αλλά όλο θα κρυθεί από το πώς θα παίξει η Vi, γιατί βλέπετε το bot κάνει recall για να είναι εκεί κοντά στο δράκο. Η Vi κατεβαίνει, έχει item, έχει bots, οκ, νομίζω είναι καλά τα πράγματα. Yeah, the extra kill from Canyon when he got it a little bit sooner. Yeah, okay. So now they're really full build. Yeah, they really are. They got everything they need. I'm really glad that they're both thrift shopping. Και εδώ περιμένω να δούμε hard solve στο wave. Το top irrelevant. Δεν θα έλεγα ότι κάποιος από τους δύο μπορεί να επηρεάσει το play. Εκτός αν γίνει κάτι τρελό. Λοιπόν, ένας φίλος από το σπίτι λέει: Νίρο, πήρες πρωινό, πώς το έπαιξε, δώσε καμιά ιδέα για πρωί. Πήρε ένα πανίνι με μορταδέλα και χυμό πορτοκάλι. Ο λόγος δικός σου. Ο λόγος δεν είναι σίγουρα δικός σου και δεν είναι σίγουρα του Honor. Όπου θα πέσει γρήγορα. Το flank ήταν καλό. Μπαίνουνε πάρα πολύ deep και μετά ο Ruler ακολουθεί τον Γκούμα κάνοντας το killer instinct για να πάρει το kill. Βέβαια, ο Doran έχει άλλες ωρέξεις και θέλει να παίξει αυτό το 2v1 matchup βάζοντας πάρα πολύ armor pen πάνω στον Canyon και η Ρούλα προσπαθεί να κάνει kite, αλλά φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Με το όλο το team να είναι κοντά. Μπορούν να σκοτώσουν τον Renekton, να πιάσουν τον Keria και να τον φάνε πριν μπορέσει να φύγει από τον τοίχο, αλλά ο Faker έχει κάτι έξτρα να πει. Αφήνει το Shockwave, παίρνει έναν πίσω, αλλά πάλι οι Genji κερδίζουν το fight. Και συγκεκριμένα το AD carry τους παίρνει πάρα πολύ value. Είναι λίγο bot cap το game. Ότι όμορφο πρέπει από τον Canyon για να επιλέξει πώς να περάσει τον τοίχο για να κάνει το CC πάνω στον αντίπαλο jungler. Αλλά από εδώ και πέρα είναι το bot lane showmatch. Ο Γκούμα χρησιμοποιεί το flash, αλλά οι αντίπαλοι του είναι λίγο mobile σαν picks και μπορούν σίγουρα να πάρουν τα kills. Ενώ εδώ θέλω να δω τον Faker που είναι half HP και μου αρέσει ότι αντί για να φύγει από το fight, γιατί φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο, πλησιάζει για να παίξει τα κουμπιά του. Όμορφο Shockwave και τον σκοτώνει με την ευχή της Παναγίας. Συνεχίζει ο Doran να είναι μπροστά, αλλά η διαφορά στο AD είναι crazy. Και όλα ξεκίνησαν από ένα dive, έτσι. Όλα ξεκίνησαν από το dive που έγινε στο level 3, όπου ο Γκούμα έχασε περίπου 15 CS από το tower και ο Ruler πήρε kill assist, μετά το swap ήταν καλό. Νομίζω ότι οι ομάδες μας δείχνουν το πόσο σημαντικό είναι το early game για αυτό το επίπεδο. Πολλές φορές παραπονιόμαστε ότι δεν βγαίνουν μεγάλα leads από το lane και βλέπουμε ότι αν πιέσεις σωστά, αν κάνεις σωστές κινήσεις, ναι, η διαφορά στα CS δεν είναι τεράστια, αλλά το impact στο παιχνίδι είναι άλλη ιστορία. Λοιπόν, έχουν πιάσει τον Honor, το smite ήταν πανεύκολο, αλλά η ερώτηση είναι αν παίξουν fight. Δεν βλέπουν το Renekton. Αν δείτε, ο Chov είναι top lane και δεν κάνει TP και δεν βλέπουν το Renekton, οπότε υποθέτω ότι μπορεί να είναι κοντά, αλλά ο Γκούμα... Προσοχή. Ο Γκούμα για το επόμενο game τι θέμα έχει. Ο Varus έχει φάει κάποια nerfs και έχει πέσει στο meta. Ο Jhin είναι πολύ δυνατός ακόμα και ο Γκούμα είναι ο καλύτερος Jhin. Αλλά και το Corki του είναι από τα picks που παίζει, δηλαδή είναι στο playstyle του Γκούμα. Καλημέρα, Build the Kid. Herald. Κοίτα, η T1 έχει τους δράκους για Wincon. Ναι, παιδιά, ο Faker πηγαίνει πάλι με το Rod of Ages Seraph's build. Υπερβολικά πολύ mana, υπερβολικά πολύ spam και υπερβολικά dead το AD carry σου στο mid lane. Θα πάρεις κάτι πίσω, δεν μπορεί να ξεφύγει ο Canyon. Αν και ήταν ενδιαφέρον η προσέγγιση, βέβαια και κάνεις dive τον Γκούμα. Μπορείς να πάρεις δύο πίσω και το πιο σημαντικό member της Genji. Με 7 gold shutdown.
Όχι, ο Doran είναι εκπληκτικός, δεν έχω λόγια. Οκ, πήρε το πρώτο kill, έκαναν το dive, πήρε την πίεση, αλλά solo kill στο 2v1. Κυνήγι σωστό μέσα στο fight. Flank για να τους πιάσει ενώ κάνουν dive. Ο Doran μέχρι τώρα παίζει το αριστουργηματικό παιχνίδι και είναι αυτός που κουνάει τα νήματα στην D1. Όπου είναι απίστευτο ότι το λες αυτό. Μπράβο, μπράβο. They do have a bit of damage onto this outer turret on the top side of the map. Looks like they're going to hold on to it for now as Canyon just presses up. Ήταν πολύ deep αυτό το play. Καταλαβαίνω τη σκέψη του Canyon, γιατί αν ήταν λίγο πιο healthy θα μπορούσε να φύγει, αλλά αυτό το wardάκι από πίσω δεν το είχαν πάρει καν χαμπάρι. Πρέπει να μην ξέραν ότι υπήρχε. Και τους έπιασε λίγο εξαπίνης. Hello, Στάθη. Εγώ τα νήματα είναι ο κομπάρσος. Ο Doran, λοιπόν, το θέλετε ή όχι, είναι ο καλύτερος παίκτης της T1 σε αυτό το split. Μπορεί να μου πείτε κέρια, το ακούω, αλλά παίζει σε πιο, όχι ανταγωνιστικό ρόλο. Έχει δύσκολη δουλειά, ρε φίλε, με αυτά που γίνονται. Πολλές φορές τον αφήνουν μόνο του, άλλες φορές απλά ξέρεις, κάνει το late game huge play που γυρνάει όλο το παιχνίδι, μετά με την αμπέστη του σμερφάρι. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Άντε, αν δεν δεχτείς ότι είναι πρώτος, είναι σίγουρα δεύτερος. Γιατί και ο Κέρια είναι crazy. Αλλά παίζει πάρα πολύ καλά. Αυτό το build στην Aurora ακόμα δεν μ' αρέσει. Α, το κάνει ο Τσόβι, οπότε δεν μπορώ να πω τίποτα στον Τσόβι. Είναι όλοι. Είναι 5 άτομα. Καλό Shockwave. Αλλά είναι Shockwave σε Poppy ulti πήγα να πω. Η ulti το charger. Ο Sion μπορεί να κάνει R και να ξεκινήσουν fight εδώ. Το θέμα είναι πως η Vi πρέπει να κάνει R για να ξεκινήσει το fight. Τον άφησαν μόνο του. Γι' αυτό έπρεπε η Vi να κάνει R, γιατί τώρα όλη η πίεση είναι πάνω στον Sion. Ο Sion φλασάρει. Και η T1 τους έχει πάρει λίγο την μπάλα. Oh my god, flash από τον Doran. Για άλλη μια φορά μπαίνει πάνω σε 2 πάρα πολύ deep μέσα στο tower. Μπορεί να θυσιάζει τον εαυτό του, αλλά η υπόλοιπη ομάδα που είναι τον επέζει. Ο Τσόβι βουτάει στο να μην υπάρχει αύριο μεγάλος βουτέρ. Και ο Owner θα θυσιαστεί για να πάρει κάτι πίσω, αλλά Owner μόλις έκαψε στο flash σου και δεν θα σκοτώσεις καν. Και η Ρούλα παίρνει triple. Δεν φταίει ο Doran, το team φταίει, chat, το team φταίει. Πούστε ρε Λεώρα. Να σας πω κάτι, εδώ δεν υπήρχε Shockwave. Αν εδώ υπήρχε Shockwave, όχι το ακούω, έχω κουφαθεί, αλλά... Δείτε τον Τσόβι. Πω, καλά ο Τσόβι το έπαιξε γι' αυτό σε αριστοτεχνικά, mechanically full, τέλειο. Μπήκε με το ulti, έκανε ping pong, ντάσαρε ανάποδα και τους πέτυχε triple combo. Δεν υπήρχε follow-up. Αν υπήρχε ένα άτομο, αν ο Ζιντζάο ήταν πιο κοντά, μπορεί αυτό να ήταν το λάθος ή ότι περίμενε η Pop να κάνει stun. Γιατί ξαναλέμε, αν κάνει ο Renekton flash stun, ο αντίπαλος δεν μπορεί να κουνηθεί. Δεν υπάρχει cleanse, κανένα. That was their objective in that. They were like, we want to take the turret. Doran goes zone them off. If we can get some kills, great. But the main focus was taking the turret there. Αυτό ο Doran το έπαιξε σαν Έλληνας, αυτό είναι το σημαντικό. Αλλά τώρα, οκ, είχες θέμα με το ruler. Τώρα έχεις λίγο παραπάνω θέμα με το ruler. Που είναι υπερβολικά accelerated στο παιχνίδι με 3.000 gold lead. Εγώ το έχω πει, για μένα ο GOAT του AD Carry είναι ο ruler. He's always going in, he's always commanding his team to do things. He's like, I'm strong, let's kill them all. Το λέω για αυτό το game, γενικά το λέω ότι αυτός ο παίκτης έχει κάνει τόσο στο παιχνίδι και νομίζω ότι είναι έτοιμος να κάνει άλλα τόσα στα επόμενα χρόνια. Όλους με είχα ψεκαλίσει, φίλε, να το κάνω πέρμαμπαν. Ο Καλίστη είναι 18 χρονών, πώς γίνεται να είναι GOAT.
just not going to work anymore. Yep, you just see the little circle and you press your button. Yeah, and that's not that far away. That is really not that far away from being at that point now, so I'm very worried for T1. The next 5 or so minutes are going to be really pivotal. If they find Αλλά η Κάισα πηγαίνει AP, οπότε έχεις triple AP με Vice Sion. Μήπως το Magic Resist είναι η λύση? Quick opinions. Ρε φίλε, βλέπετε, τώρα η Genji πραγματικά στακάρει Magic Damage και δεν τους ενδιαφέρει, γιατί σου λέει ποιος θα βγάλει MR. Θα πάει ο Ζινζάο MR. Πότε? Ο Ζινζάο έχει πάει 2 αντικείμενα, το δεύτερο είναι Black Liver, το τρίτο πρέπει να είναι Sterax. Ο Ζινζάο για να βγάλει Magic Resist πρέπει να πάμε στο 50. Ο Renekton το ίδιο, πηγαίνει Sterax. Μπορεί να πάει μετά Magic Resist, τι θα βγάλει? Είναι λίγο crazy ότι μπορείς να το κάνεις αυτό και αν το draft το επιτρέπει, δεν μπορεί κανείς να πάει MR. Και σου λες, ok, τι με ενδιαφέρει. Επίσης, να θυμηθούμε ότι το MR είναι μικρότερο stat από το Armor. Τα Champions δεν παίρνουν Magic Resist. Βλέπετε, 97 Armor ο Renekton, 79 με botes. Δεν έχεις Magic Resist per level. Άρα είναι πολύ πιο εύκολο να πας full AP comp παρά να πας full AD. Γιατί το full AD comp μπλοκάρεται από το Armor per level μέσα στο παιχνίδι. Okay, so 3 items comes in as the 2 item spike is hit for the Corki, which feels less like a spike. Η Κάισα μπορούσε να πάει Terminus και νομίζω ήταν ok. Αλλά καταλαβαίνουν το πόσο μπροστά είναι και το AP build είναι ότι σε τσοουκάρω παραπάνω. Ok, σε κάνω πέρμα snipes, δεν σε αφήνω να κουνηθείς, σε έχω εκεί που σε θέλω να βλέπετε ξεκινάμε. Boom, boom, boom. Σε κάνω chunk. Το AD δεν μπορεί να το κάνει αυτό και μπορεί επειδή καταλαβαίνει ότι είναι πάρα πολύ μπροστά να θέλει να πάρει έτσι έλεγχο. Maybe not to the Scion, but to other people for sure. Yeah, Faker's not got a rower fully stacked. His Seraphs isn't finished yet, so he's kind of not really putting Mid even top μπροστά πάντως. Κοίτα, το top σου είναι μπροστά, αλλά το άλλο top έχει τα ίδια items. Δεν είναι καν ότι υποφέρει. Renekton. Just a little bit of a Griffin reunion or a DRX reunion there for both of these players. Oh, boom. As Keen looking for a bit of that Scion cheese from the Maybe brush. that minion just decided to jump in the air. Yeah. That's probably what Gumayushi was thinking. It just doesn't. Oh my god, classic Genji attack έκανε. It's some spaghetti. Το κάνουνε πάρα πολύ γρήγορα με την Κάισα. Πέφτει γελία γρήγορα, ο Τσόβι έχει εντοπίσει το flank. Θα είναι λίγο 50-50. Κάνουνε focus τον Doran. Τον ουλτάρουν, θέλω να δω ποιος θα πάρει Atakan, γιατί ο Doran εδώ δεν ξεφεύγει. Η Νίκο έχει κάνει καλό ulti για να κάνει peel. Ο Κέρια μπαίνει μέσα σε όλους και πάλι πεθαίνει. Όσο ο Canyon μπορεί να κάνει flash μακριά, αλλά πάλι πέφτει κάτω. Με την υπόλοιπη ομάδα βέβαια τον T1 να μην μπορεί να κάνει κάτι έξτρα. Ναι, θα σκοτώσει τη ρούλα away τον Γκούμα. Ο Atakan είναι scammer, bro, είναι με τους T1. Oi. Βας! Το πήρε ο Faker! Και ο Γκούμα ακόμα καητάρει! Πώς ακριβώς έγινε αυτό? Ο Κιν πήδηξε τον τοίχο. Δεν πήρε τίποτα. Ο Γκούμα απλά μπορεί να κάνει kite, μπορεί να φύγει μακριά. Και μετά ο Faker φλασάρει μέσα, μπορεί να σκοτώσει να πάρει τον Atakan. Replay those! Replay those! Βγαίνουνε. Boom. Focus. Boom. Doran dead. Ο Κέρια πεθαίνει και αυτός, δεν μπορεί καν να κάνει ρο και μετά εδώ κάπου ο Ruler πηδάει μέσα. Πηδάει για να φάει τον Honor, αλλά ο Atakan του έχει κάνει τόσο damage όπου μετά μαζί με τον Γκούμα μπορούν να πάρουν το kill. Και το θέμα είναι εδώ, ότι ο Faker κυνηγέται. Αλλά δείτε τι κάνει. Ενώ βλέπει ότι ο Kin φλασάρει τον τοίχο, ο Faker κάνει teleport! Ο Faker έκανε teleport μέσα στο pit του Atakan. Big. Dance my puppets. Η Ρούλα εκεί το έστειλε, πέθανε. Χάλασε πολλά, αλλά ο Γκούμα respect.
Ο Γκούμα χωρίς να έχει items μπορεί να παίξει το fight. Ρίχνει πολύ τα resist. Ναι, όποιος κάνει Atakan, γενικά αν Atakan σε βαράει, του ρίχνει τα resist. Σε κάνει squishy. They got a lot of power from the Atakan, and they got those kills as well. Shutdowns, Guma got the shutdown on a ruler. It's a 2,500 gold lead for Gen G, but with Atakan and with the feats of strength, this game feels pretty even. Yep, certainly has been brought back to relatively level. Είναι πολύ πιο κοντά το game από ό,τι φαίνεται. Ο Τσόβι με αυτό το build το έχω πει δεν κάνει πάρα πολύ damage. Είναι λίγο πιο πεσμένη η Aurora. Οκ, ζει για να παίζει μεγάλα fights, αλλά είδαμε εδώ ότι... Hello, Thodori. All of a sudden become absolutely massive in this game, and I'm reminded of what everyone was talking about in the pre-show, and that was if T1 are going to beat Gen G, it's often on the back of Faker getting things done. And 2-0. Λοιπόν, πρέπει να θυμηθούμε ότι αν η T1 κερδίσει βγαίνει δεύτερη, αποφεύγει την Gen G μέχρι τον τελευταίο γύρο για το winners bracket. Αν βγει τρίτη, δεν αποφεύγει την Gen G. Αν δεν κάνω τραγικό λάθος, ενώ θα έπρεπε. T1, τι T1, έρθει και round 3. Round 3 playoffs. Looked like it was just the game plan all along. Just distract them, everyone else, and we'll get the job done in the end. Now looks like aim of the game is going to be locking down their το seed 3. Τιμωρείται. Καλύτερα να βγεις τέταρτος. Παιδιά, χωρίς πλάκα, αν βγεις τέταρτος, έχεις πιο εύκολο bracket από το αν βγεις τρίτος. Για ποιο λόγο? Είναι λίγο χαζό αυτό. Γιατί αν βγεις τρίτος, τιμωρείσαι και παίζεις με τον πρώτο. Ενώ αν βγεις τέταρτος, επιβραβεύεσαι και παίζεις με τον δεύτερο. Χαλασμένα brackets. That is a big deal indeed. Also a big deal for the graphics team because they unfortunately got the graphic up a little bit late. And so that one wasn't actually on there just yet. It's fine. You can see it right now. 4 items done for this Kai'Sa. I mean, that's the thing is that έχουν βγάλει το Zonias. Έχει μπόλικο AP τώρα η Kai'Sa. Τώρα αν κερδίσουν τώρα βγαίνουν δεύτερη. Ναι, πρέπει να κερδίσουν. Γιατί οι Nongs με χάσανε 2-0. Οπότε η Hanwha Life έχει συν 2 game lead. Και πρέπει να φορσάρουν tiebreaker στα game win και οι δύο με συν 20. Wait. Πρέπει να κερδίσουν 2-0. I think that's really where this T1 composition can shine. So. Yeah, they get moments to breathe, right? The opening salvo is what they really need to make sure that they can absorb. And also, if Ruler does end up going down or getting chunked, then I think that's where Genji's αλλά θέλουμε game 3. Σάιον, περνάς καλά, Λεβέντι μου, πώς είναι το game? Σε βλέπω φαρμάρεις μπόλικο, ρε φίλε, έχουμε παίξει πάρα πολύ το side. Αλλά ο Faker έχει γίνει tank. What, 8 levels ahead of Keria as there is the Nice. shockwave. Καλό root. Zero is going to be able to find Καλό root, μπορεί να ξεφύγει. That level discrepancy between the supports and Faker. Έδειξαν πριν πάντως στο leaderboard και πρέπει να ήταν 22 η Χλέ και 20 η T1 στο σημείο. Η T1 είναι συν 20. Κάτσε ρε, είναι 29 και 20-10, ισχύει, απλά πρέπει να κερδίσουνε. Ναι, απλά πρέπει να κερδίσουνε. Έχουν τα ίδια wins, οπότε θα είναι ένα win μπροστά, δεν θα φορσάρουν σε βαθμία. Απλά να κερδίσουν δεν έχει σημασία. Οπότε θέλουμε win T1 για δεύτερη θέση. Καλό knock-up. Η Ρούλα είναι safe και μπορεί να κάνει damage. Μπαίνει μέσα ο Doran, το έχει παίξει καλά ο Doran, το έχει παίξει εξαιρετικά.
Θέλουν να γυρίσουν στον Gorky, πρέπει να κάνει respect το Shockwave. Μπαίνει μέσα ο Ruler, όμορφο play, κάνει το Zonias, αποφεύγει Shockwave. Εδώ ο Ruler ξεκινάει να σμερφάρει. Είναι πάνω στον τοίχο, μπορεί να κάνει damage, μπορεί να πάρει killer, μπαίνει μέσα στο Renekton, μπορεί να καθαρίσει. Τσόβι καητάρει τον Doran. Ένας Doran που έχει μείνει ακόμα ζωντανός, αλλά όχι για πάρα πολύ. Και τώρα είναι fake a moment. Κυνηγάει. Πετάει τις μπάλες του στον Τσόβι, αλλά δεν πετυχαίνουν, είναι μικρές. Duro μαζί με Kin. Δύο όπλα δολοφονίας είναι πάνω στον Faker. Αλλά το θέμα είναι πως αυτή η δολοφονία είναι πάρα πολύ αργή και ο Faker με το build που παίζει δεν δέχεται damage. Μπορεί να πάρει καραμέλες, μπορεί να πάρει heal. Το red buff είναι εκεί. Παίζει και για τις δύο ομάδες, αλλά ο Τσόβι κάνει πάλι teleport μέσα στο fight. Θέλοντας να δώσει λίγο παραπάνω ενίσχυση στην ομάδα του και... Ο Faker όντως δεν τρώει damage. Ο Ruler έπαιξε άπειρα αγκρό, αλλά σας λέω, MVP του fight, low key ο Doran. Πήρε το ultimate της Nico. Δείτε τι κάνει ο Doran εδώ. Όμορφο play. Γιατί μπαίνει εδώ flash, παίρνει το ulti Nico, καητάρει και ο Ruler δεν μπορεί να φύγει από το fight. Γιατί αν φύγει, χάνουν το fight. Καλά, εδώ ήταν ψηλό insane αυτό το πώς δούλεψε. Ότι ο Ruler όντως μπήκε εκεί μέσα. Είχε flash, αλλά πίστευα ότι ζει. Κοίτα, και εγώ πίστευα ότι ζει, αλλά... Ήρθε ο Renekton από το back. Τσόβι, ωραίο build. Προσπαθούν όμως, βάζουν το καλύτερο τους σε αυτό. Το tank και το support για να σκοτώσουν την Orianna με τα defensive item. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς να σκοτώσεις. Βλέπετε, οπότε ο Faker τανκάρει το burst με την ασπίδα και το Rod of Ages HP και μετά έχει heal και κάνει sustain. Μένει μέσα στο fight. Αλλά 3 τέτοιοι δράκοι είναι πρόβλημα. Πώς και δεν φεύγουν οι άλλοι δύο για να αφήσουν μόνο του τον Canyon. What? Βαρύ play αυτό. Έχουν κάψει πάρα πολλά για τον Duro που θα πέσει. Renekton, slice dice. Μπαίνουν μέσα, θα τον σηκώσει στον αέρα οριακά με την ακρούλα της ulti. Εδώ ο Duro πήρε πάρα πολλά. Χάνει το flash του. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι και το καλύτερο play με τον Canyon. Είναι μόνος του. Ουλτάρει, αλλά πάλι πεθαίνει. Μεγάλο misstep από τον Canyon όπου τον περίμεναν. Εδώ οι T1 είχαν διαβάσει τον Canyon σαν ανοιχτό βιβλίο ότι θα περπατήσει εκεί, θα είναι μόνος του, μπορούν να πάρουν kill. Τσόβει το ultimate για το slow. Περιμένουν να τελειώσει η ultimate του Zin, αλλά και ο Duro δεν μπορεί να κάνει knock-up. Πιάνουν τον Kin, μπορούν να πάρουν κι άλλο kill. Καλό triple knock-up. Δεν υπάρχει follow-up. Χωρίς τον Canyon να δώσει το extra σε C, να κρατήσει κάποιον από το χέρι. Φοβούνται. Είναι ρούλα moment, chat. Εδώ πέρα είναι ρούλα moment. Ρούλα στιγμή. Ξέρει ότι ο Doran δεν έχει flash. Έχουν κάνει μπόλικο poke, αλλά δεν έχουν smite. Πετυχαίνει πάλι το Seeker. Αλλά ο Faker μπορεί να φύγει. Είναι 5 άτομα Baron για τίποτα. Και η διαφορά στο gold πέφτει. Τι παιχνιδάρα έχουμε για πρώτο game της ημέρας. Είναι ρε φίλε, οι δύο καλύτερες ομάδες στον κόσμο. Ανδιαφυσβήτητα. Very hard for them to establish vision, can chase him down. But if you look on the map, you see all of Gen G collapsing in, and Canyon walks over a control ward. And immediately, Canyon, τι έπαθε εδώ? And Guma has so much damage, they go in on him. Ona even blocks the charge. Ο Canyon θόλος άρχισε να τα βλέπει όλα κόκκινα. And then this is where they move on to Baron, but they're like, we need more kills. We can't just go 5v4 onto Baron with Doran being low. Μας έκαναν εκεί γιατί η Νίκο δεν πετάχτηκε πίσω. Οπότε να πετάχτε πίσω. Guma's doing a ton of damage now and can shred the Scion. Certainly is. And now with this Baron looking to push and that gold lead 1060. Για ο Faker με αυτά τα picks, τρομερό movement, πάρα πολύ sustain, είναι δύσκολο να σκοτώσεις. Level 18 με το Rod of Ages value. Stacks για τον Τσόβι. Σου λέει, θέλω AP. Ναι, αδερφέ μου, αυτό το build να το κάνεις τώρα. Καληνύχτα. Full items ο Ruler, έχει καπέλο. Έχει 542 AP, boys.
should be this one going down as Canyon looks for an angle. Doesn't quite get over the wall, but there's Zero damage. looking to try and lock down Owner here as the tangle bar. Δεν μπορείς να πας στον Owner. Μόλις πας πάνω του, θα ενεργοποιήσει το ultimate. Έχει ήδη πάρα πολύ magic resist. Το είπαμε. Τι είπαμε, το comp της Genji έχει άπειρο magic damage. Οπότε τώρα μπαίνουμε σε ένα σημείο όπου ο Owner φτάσαμε στο 30. Έχει magic resist. Another picked up, that's 2,400 on the Baron power play so far, and that gold lead non-existent now for Genji. 200 gold. And at 36 minutes into the Θα έχουμε και Σπύρο Σούλη σε 1,5 λεπτό. Δεν έβγαλε Sterax. Ναι, πήγε το Magic Resist Sterax. Γιατί θέλει να πάει GA. Exactly what we wanted here for our Saturday showdown in the final week of regular season play for 2025. This is just game one, you know? Yep. This is what we've been hoping for. Θέλω να δω ότι θα πάει ο Doran, γιατί ο Doran πήγε armor. Αλλά πήγε το item το οποίο τον βοηθάει να ζήσει μέσα στο fight. Τώρα βγάζει magic resist. And at this point it is full build for Ruler with the Rabadons in pocket, so he's obviously doing a good amount of poke with those Void Seekers, a good amount of damage on targets he can connect on. Ωραία, δεν μπορεί να πάει Mo, επειδή έχει Sterax, δεν μπορείς να πας και τα δύο. Μπορείς να πας ένα από τα δύο. Ωραία, μπορεί να πάει Jaxo. Μπορεί να πάει το healing. Πώς λέγεται. Η Suds. Πολύ underrated item. And a lot of the time, Guma's done a good amount of damage in return when he has gone down, if he has gone down. So, Genji, their engage really needs to be on form. And I think I'm looking και level πάνω. Μα, παιδιά, οι T1 έχουν το tempo του παιχνιδιού και πάρα πολύ ώρα. Ναι, είναι πίσω ο Corki, αλλά όλοι οι υπόλοιποι κάνουν τρομερή δουλειά. Και ο Corki είναι πίσω σε gold. Τους έχουν τρέξει, τους έχουν βάλει εκεί που θέλουν. Τώρα το poke πονάει. Okay, τώρα η Kai'Sa πονάει πάρα πολύ. Καραμελίτσες όμως κάτω στο πάτωμα. Chovy στο flank, αλλά το build ακόμα όπως είπαμε δεν κάνει πάρα πολύ damage. Για να μπερστάρεις. Άλλη flash. Μεγάλος Doran. Μεγάλος Doran. Chovy με το ping pong. Τρέχει να καητάρει. Ο Ζιντζάο μπορεί να πάρει δράκο. Ο Doran απλά σολάρει τον Chovy, ενώ από την άλλη πλευρά ο Canyon πρέπει να φύγει μακριά που είναι το team μου. Η Poppy το έχει πετάξει πίσω στο Ουσμπεκιστάν και μπορεί να πάρουν ένα δράκο μαζί με 2 kills. Έχουν επιστρέψει, παιδιά, γιατί είναι ο μόνος Renekton που βγάζει value στο late. Ο Doran ξέρει κάτι που δεν ξέρουμε. Πώς ακριβώς. Με Renekton στο 38,5 μου κάνεις flash Wenshom Mate τον αντίπαλο mid laner. Μπορούν να το λήξουνε. Ο Ruler δεν μπορεί να παίξει το fight. Δεν έχει cleanse. Αν φάει ένας, εσύ είναι dead. Η Poppy έχει ulti, μπορεί να παίξει για να πάρει το wave. Δεν το έπαιξε. Παίρνουνε deep. Καλό το Zonias, το έκανε πάνω στο flash που έκανε fake και μετά φλασάρει και αυτός μακριά. Αλλά όπως είπαμε, αν φάει ένα CC είναι dead και μετά τα CC είναι πολλά. Το death δεν μπορεί να το αποφύγει και η ομάδα του θα ακολουθήσει και αυτή. Ο Keria θα ζήσει! Και ενώ η Ρούλα παίζει όλο το game 3.000 μπροστά. Τσουφ τσουφ! Πάλι δεν μπορεί να κρατήσει. Oh my god, απλά πέφτουν ένας-ένας. Απλά τους σπάνε τα KDA. Respect! Respect στον Doran! Οκ, 5-5-6 ο Faker clean game στο 3-0-9. Zero deaths, perfect place. Η μπαζούκα της δεν σκάει τίποτα. Δεν σκάει τίποτα, παιδιά. Αυτό το Aurora είναι αρνητικό damage. Nice shockwave, Chovy dead. Τρομερό late game. Πραγματικά. Masterclass στο late game. Τι πίνεις, λεβέντη μου, τι πίνεις. Nine. Τους ρε μπανότσα, πάλι κερδίζουν τη one. Προηγούνται. Δεν με τρέλανε το ρέλ εδώ. Στο team που βλέπω. Continuing to have a bit of a think about it here is Ruler.
I imagine he's like, can I play Ezreal? Because I really want to play Ezreal. But I hope Zeri. it's not the case. Also a little bit worried about this one. Μου αρέσει το Zeri. Probably makes Το Zeri είναι από τα καλύτερα picks του patch. play. Jinx. But it's Όχι, it's απλά every λέω step. το Zeri είναι So από this τα is καλύτερα picks του potentially patch. a difficult one. Για να το παίξουμε ανατροπή, παίξ' το. As what are we playing, carrier? What have we been cooking up? Ισχύει, ο Πανότσας έκανε rename σε Πανότσας. Well, as Ρε we know, Πάνο, άλλαξε το name σου. Resilient. That's a Silas that he's hovering, so maybe we're not being serious just yet. See what he does decide to lock in. Can be, of course, the Nautilus, which does work out relatively well, but instead, Renato... Ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο. Okay, so Παίζει με 0 engage T1. 0. Δεν έχουν engage. Έχουν equalizer, έχουν Sivir ulti, έχουν Renata ulti, δεν έχουν τίποτα να τους κρατήσει πάνω σε αυτά εκτός από το pillar. Μπορούν να κάνουν disengage αν η Genji παίζει πρώτη, δηλαδή εδώ το πλάνο τους ποιο είναι. Η Genji παίζει πρώτη, η Genji force τα fights, εμείς κάνουμε react και τους κερδίζουμε στο παιχνίδι τους. Αλλά είναι δύσκολο πλάνο αυτό, δεν μπορείς να παίζεις πάντα reactive. Είπαμε πρέπει να βάλουμε emote, παιδιά. Πρέπει να θυμηθώ να βάλω emote. Ένα emote 07. Ένα emote fighting. Έτσι. Θα είναι Staff of Nightmares. Και ένα ακόμα. Δεν μπορώ να βάλω beta επειδή είσαι beta. Είναι απλά στημένο Genji να κερδίσει και απλά η T1 θα πάρει το τρίτο. Όποιος εμπιστεύεται καρπουζάκι, το έχει παίξει. Τα skins θα είδες που βάλει η T1, είδα κάτι. Λοιπόν, chat, σήμερα θέλω να σας δείξω και το WASD. Θέλω να μπούμε PBE και να παίξουμε με το WASD. Οκ, θα κάνουμε live review, live clickbait. Παίζω με WASD στο League of Legends. Hashtag broken. So the mid-jungle game plan when you have like the double globals is play to the sides and you look at who the sides are and it's Gwen and it's Zeri. Yeah. And if they get fed, it's just game over. So I think there's definitely ample win cons around that for Genji, but it just comes down to Let's even prediction. how it plays out. Because obviously last game we saw... Ναι ρε φίλε, γιατί είναι even οι fans των δύο ομάδων. And then we're able to close out. I do think if they get ahead, if they get the lead that Rula had last time on this Zeri, I don't think it's going to be as difficult. Λοιπόν, 3-9 το Rel. Έχει πέσει, ωραίο level 2, πρέπει να κάνουν heal για να τζουκάρουνε. Όσο το πρώτο game, φανταστικό. Φανταστικό. Πανότσα, κάτσε κάτω φίλε, μη σε στείλω πίσω στην κουλάκ. Σαν παιδί έχω ένα όνειρο, να πάει 3 games. Not quite. Certainly not in the results. And that is the kind of analysis that I am into. Because that means that it resulted in that thing. Yes. Ο τα χάσε όλο Τσόβι, φίλε. Πρώτη φορά τον βλέπω να χάνει τόσα CS. The results of Chovy's early game have been going down to about 200 health. But hasn't Το matchup στην αρχή είναι unplayable. Γίνεται playable μόλις βγάλεις λίγο HP και MR. Καλημέρα, Billy. Oh, I got to recall? Okay. I guess we're fine. We're fine. I got to buy magic resist. We're chilling. Less fine here on this bottom side of the map for Αλλά το παίζουν στα άκρα, ξέρουν πολύ καλά τον damage. Yeah, not a fun lane matchup. And that's the thing. I feel like it's 3 pretty favorable lane matchups for T1. Yeah. You know, mid lane, I mean, Και το top lane έχει ενδιαφέρον, όπως είπαμε, ο Doran παίζει στα δαίμονας, οπότε το να βλέπουμε την πορεία του στο lane είναι σημαντικό. Στον bot έχουν πάρει push. Είναι το ίδιο dive που έγινε στο προηγούμενο game, αλλά σε αντίθετη ομάδα. Η Ρούλα έχει 3, δεν έχουν έχει. Α, κακόντας! Θα το σκοτώσει. Θα το πάρει όμως ο Ντούρο. Οκ, του κάνουν deny κάποια minions 5-6 με flash. Flash! Flash! Δεν φτάνει, την έχει μικρή. Είναι απίστευτο, το έχω πάθει. Να μην φτάνω, όχι το άλλο. Ο Canyon πήγε να πάρει movement speed και να κάνει flash stun και να μπει στο range. Αλλά, οκ, εδώ ο Ruler δεν ξέφευγε. Το παίξανε όσο καλύτερα γίνεται.
What are the feet of a rhino called? I think it's just hooves as well, right? Καλ και τα δύο. Wait, τι κάνει? I don't think so. As Ruler Πέθανε. Sages killed Doran Flash και as auto. he flashes and picks it up. Χα! I still don't know anything about Rhino's feet, but I do know the ruler is going to be very happy Ο with μπρο μου νόμιζε ότι είναι στους Genji ακόμα. Very Είδε Genji ruler και λέει ο teammate μου. kill, to be honest. And I feel like Doran just had the information and definitely could have disengaged us. Τώρα η Zeri είναι μπροστά. So I was gonna say Η Zeri έχει καλύτερο wave, πήρε kill. Είναι μια χαρά. Still pretty good for T1. What ended up being unfortunate is Carrier actually dies a little too late. So he has the bailout, but Ruler dies too soon. The tower hit is just a little bit Εδώ νομίζω ότι ο Honor τρόλαρε. to come back. Γιατί αν ο Honor ήταν λοκαρισμένος, θα περίμενε πρώτα το Auto να χτυπήσει τον Keria και μετά θα σκότωνε. Αλλά βάρεσε κατευθείαν και το support του πέθανε. Yeah. just didn't flash to follow the flash, I guess. Because they could have both flashed, but then I guess Zeri probably still has a dash sooner than the scrap shield is up. Feeling very generous, I think we'll say. I guess so. Ευχαριστούμε, αδερφέ μου. Message Ruler's like, oh man, that was really brutal. Like you flashing on top of me every single moment in the last game. Can I have one back? Ο King χτύπησε 6, αλλά δεν έχει dash, θα πάει για το kill. Ξέρεις, κάνει damage. Κάνει μπόλικο damage. Το παίζει κάπως αυτό. Μπορεί να το γυρίσει και να πάρει το flash του Doran. Flash από τον Honor και flash από τον Doran. Έχει πάρει το flash, μαλακίες λέω. Ωι! Τσόβι με το goal! Καλό play. Πήρε 2 flash για το exhaust του, αλλά πάλι πεθαίνει. Καλό gank, καλό gank. Το Honor λέει, είναι η μόνη μας στιγμή που μπορούμε να σκοτώσουμε. Έχουμε level disadvantage, αλλά πάλι φορσαρέτο. Το έζησαν λίγο, αλλά πάλι. Όπ, μείον ένα. Και μετά αυτό μεταφράζεται σε δράκο. Ο Pantheon λίγο χαμένος. Αλλά έχει κάνει ulti ο Pantheon. Ξέρουν πως δεν έχει flash ο μπρο μου. Αλλά το ultimate γιατί είναι στο Ουσμπεκιστάν. Joink. Μπορούσε να σκοτώσει. Canyon being level 6 with Duro charging in like that, you know he's turning up. So unfortunate for T1 that they lose out on the dragon, but I think happy that they didn't lose out on more. Δεν χάσανε goal τουλάχιστον εδώ οι T1, αλλά δίνουν το objective, ένα objective που αρέσει πάρα πολύ στους Genji. Εδώ βλέπουμε το damage ήταν πολύ και πρέπει να φλασάρει μέσα από το τελευταίο ultimate τον Doran. Και εδώ ο King πώς και δεν έπαιξε για το kill. Πώς και δεν έπαιξε ε μπροστά. Για να πάρει το flash θα μου πεις, γιατί αν έπαιζε ε μπροστά και δεν σκότωνε, ο Trundle τον σκότωνε χωρίς να φλασάρει. Ενώ τώρα τουλάχιστον ο Trundle φλάσαρε για να πάρει το kill. Oh, big fight, big fight. Τον κυνηγάνε μέσα από το move, τον σκότωσαν. Παιδιά, το Zeri είναι top tier, το καταλαβαίνετε. Πολύ ωραίο engage από τον Duro. Ο Γκούμ άρχισε το flash του. Γιατί εδώ θα έπρεπε να έχει φλασάρει πιο γρήγορα για να φύγει μακριά. Αλλά η Zeri είναι top tier pick. Receiver καλό είναι, έχεις πολύ late game damage και πάρα πολύ late game AOE damage. Αλλά οι αντίπαλοι έχουν πάρα πολύ crowd control και δεν είσαι τόσο mobile. Και όπως είπαμε δεν έχεις engage. Δεν έχεις κάτι να σε σετάρει για να βγάλεις το damage. Ωραίο βλέπω τον Duro, πολύ clean. Παιδιά, του έσπασε το spell shield με το ulti από την Zeri. Και ενώ έβγαινε το spell shield, το σπάει Zeri και τρώει stun. Δεν το περίμενε. Ο Γκούμα εδώ πέρα λέει κάνω spell shield, απλά είμαι safe. Αλλά μπορούν να πάρουν τουλάχιστον αυτό το objective. Ρε εσείς, να σας πω κάτι. Έχω καταλάβει ότι οι ομάδες είναι πολύ δεκτικές στο να δώσουν το ένα objective, αν έχουν πάρει το άλλο. Δηλαδή, εδώ η Genji, για ποιο λόγο νιώθει πιεσμένη να δώσει τα voids? Trundle no flash, Sivir no flash, Rumble no flash. Έχεις Galio. Για ποιο λόγο νιώθεις τόσο πιεσμένος να δώσεις τα voids? Ενώ αν δεν είχαν πάρει το δράκο, θα παίζαν τα voids. Αν το είχαν χάσει. Είναι περίεργο. Η Zeri παίζει μόνη της 1000 gold μπροστά για άλλη μια φορά ο Ruler. Δεν ισχύει αυτό ότι με το combo που έχει T1 δεν μπορεί να πιάσει ποτέ τη Zeri. Ποτέ. Πρέπει να κάνει flash combo rise. Duracell. Στην αρχή και δεν έχει lek. Lek έχουμε πάλι την Παρασκευή που μας έρχεται.
second. I think that first ward might have been just outside when he first went up to place it, and that's why he got caught out before it had to bin his flash. You're exactly right. Unfortunate. Oh no. Δεν έχει flash. Gonna come on through here as Carrion. Καλίστα ουλταρέτον! Wait, δεν έχει καλίστα. Ανεύκολο kill. Μπορούν να πάρουν και αυτόν, wait. Έχει ulti rel. Αυτό είναι καταστροφή. Αυτό είναι η καταστροφή με 2 kills πάνω στον Kin. Η Zeri μόνη της στο bot. Κανείς δεν μπορεί να πάει εκεί. Ο Doran έχει teleport αν θέλει να κατέβει, αλλά δεν υπάρχει kill pressure. Μόλις έδωσες 2 free kills στο late game champion από τους εφιάλτες σου. Ωραίο play όμως. Αυτό το game είναι duro. Είναι all about duro. Ο duro κάνει το play στο bot. Ο duro κάνει το play για να πάρει το flash της rel. Ο duro κάνει το play για να ανέβει πάλι top lane και να παίξει το fight. Είναι all about duro. Κυνηγάνε. Πρέπει να κάνει flash ο Chovers. Αλλά θα κάνει flash ο Trundle πίσω του. Okay. Του πήραν το flash. Κάνανε τα ultimates. Έκανε και η Sivir ulti. Αλλά κρατάνε τα summons. Κοίτα, είναι καλό. Γιατί δείτε λίγο το timer. Είναι αυτό γενικά ένα play που θα ήθελα πάρα πολύ να κάνουν και οι υπόλοιποι. Ότι flash για flash στο top. Όχι, έφυγε. Το θέμα ποιο είναι ότι κάνανε 2 ultimates 1 λεπτό πριν βγει ο δράκος. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν βγει ο δράκος θα έχουν ultimates, αλλά ο άλλος δεν θα έχει flash. Ο Doran φέραρε λίγο το equalizer, πρέπει να μείνει. Γιατί αν έφευγε θα είχαν plate. Hello, μυρωδιά. I hope it's a good book. Yeah. No matter how small it is. Zeri item, Sivir πίσω. Trundle είναι μπροστά, αλλά ο Trundle ακόμα δεν έχει μεταφράσει τη διαφορά του. Πρέπει να πάει πίσω να αγοράσει, να ξοδέψει αυτά τα gold, να πάρει έξτρα HP και armor. Αγκαλίτσας. Όλα καλά. Hello, Δημήτρη. I think I knew the answer to this at some point in my life. I feel the exact same. I feel like I once knew that and then it's been removed in return for like the AP ratio. Ο Canyon παίζει ακριβώς με τα ίδια items στον αντίπαλό του και τώρα πάλι τον πιάνουνε, του παίρνουν το flash. Είναι flash μαζί με το ultimate. Ο Owner ultάρει και μπορεί να πάρει πάρα πολύ HP, αλλά ο Γκάλιο εξυψώνεται και εξυψώνει και την αντίπαλη ομάδα μαζί του. Ο Ντούρο σμερφάρει. Ο Ντούρο απλά είναι σε μια insane μέρα σήμερα. Wow. Διπλό engage, τους φέρνει πίσω, εκτελούν τον Γκούμα και μετά ο Κέρι απλά σηκώνει χέρια. Εδώ φταίει ο Owner γιατί μπήκε πάρα πολύ μπροστά, οπότε αναγκάστηκαν να κάψουν το flash του αλλά και το ultimate της Renata. Και το ulti Renata παίχτηκε σε choke point, οπότε δεν υπήρχε extra damage. Δηλαδή, αν δείτε εδώ, η Sivir δεν είναι σε θέση να βαρέσει σε αυτό το fight. Δείτε, πέφτει η ulti Renata και πού είναι η Sivir. Οπότε δεν μπορεί να κάνει damage. Οπότε ο Owner πεθαίνει και μετά εδώ δείτε τον Duro, pub, flash, double stun, σουβλάκι. Μου αρέσει ότι τουλάχιστον οι ομάδες βλέπουν, ρε φίλε, ξέρουνε πώς να τιμωρήσουν τον αντίπαλο όταν κάνει ένα μικρό overstep. Όταν κάνουν one shot. Η Gwen είναι πάρα πολύ fed. Αλλά είναι όλοι πάνω, είναι 4 άτομα της T1, μαζί με τον νεκρό. Θέλουν να πάρουν το shutdown. Δεν είναι μεγάλο shutdown, αλλά πρέπει να το πάρει ο Faker. Το πήρε ο Faker. Η Ρούλα δεν πάει hexblade. Like sometimes you see the number and you're like, oh, he's 2 levels up because, you know, they were like close. To be fair, Guma did just get a good amount of XP because he kind of catch up XP, but yeah, it is. It's gonna be first turret going over to T1. Massive lead. Όσο μου αρέσει ο ήχος στον Peft Tower. Ακούγεται πολύ σημαντικό. Άντε πάλι. Nice flash, bro. Run. Μας δίνει 200 gold το kill. Ρούλα. Έχει ε σε 5, 4, 3. Είναι dead. Έκαναν ακριβώς το ίδιο με το last game. Ακριβώς το ίδιο. Γκρίντα run για να σκοτώσουν τον Γκούμα και πέθαναν 2 άτομα. Wait, βλέπω replay.
it's moving Παιδιά, είναι το ίδιο in their game. direction. Okay, you'll take that, you know. Kuma's KDA, we learned from the last game, isn't relevant. Γιατί και στο last game τον Divaran τους σκότωσαν, αλλά δώσανε gold. Και τώρα δώσανε πάρα πολύ gold. Πέθανε και ο Kin, πέθαναν και οι δύο από το bot lane. Και τα kills, τα 2 από τα 3 πήγαν στον Faker. Εργολαβία Faker, τρέχει παντού ο καημένος για να πάρει πράγματα. Ways to punish when some of the members are overextended. You know, we typically talk about the Faker sacrifice and them finding something from it. It feels like they're just kind of doing it with anyone. Anytime Dura is setting up a play, they're like, okay, let's just see what we can clean up from this. And this feels bad at first glance, but then the turnaround comes in. Το Hexblade Zeri είναι απίστευτα δυνατό. Γιατί της δίνει πάρα πολύ movement speed. Ανοίγει το ultimate και μετά τρέχει σαν να σε έχει πιάσει κάτι δαιμόνιο. Ο Faker είναι μπροστά 1000 gold. Σας λέω, αυτά τα 2 kills ήταν χρυσός. Αλλά η Sivir παραμένει εκτός παιχνιδιού. Said don't camp me. Καλημέρα! Was a little bit more finesse based, right? They didn't necessarily they had a Scion front to back certainly was possible, but it was a lot more bursty. I mean, it was definitely they had to kind of dive in. There was a lot of ifs and buts. This one just kind of feels like Kane and Canyon go in, Chovy go on guy who has aggro, rule Πήγαινε kill να everyone. you point Zeri and Gwen in the right direction and you just release. Yeah. Το patch που παίζουν είναι ένα πριν το live. Pretty much. Φαίνεται από το map που είναι ακόμα μπλε. Πες support αυτή την περίοδο για εύκολο grind στο Diamond Master. Λεώνα. Braindead Λεώνα pick. Άνοιξε W και όρμα τους. Μαζεύει CS, τα καρισμένο κάλι, σύβρινε με ένα item 2000. Παιδιά, είναι 2.300 η διαφορά! Έλα, σήμερα το πρόγραμμα είναι, φίλε, δεν ξέρω. Λίγο make it yourself, θα το βρούμε. Εδώ! Πού το πάει? Dong! Μόνο φαρμάρω μάγκες. Να το πάει top. I was actually watching Roller Coaster Tycoon content recently. It still exists and it's thriving. Το κανόνι! Τον έκανε root και έχασε το κάνον. Faker. Αυτό τον έχει τιλτάρει σίγουρα. Εντάξει, η διαφορά στο top μίκρινε. Όχι, δεν είναι τόσο τραγικά. Πιστεύω ότι η Gwen θα βγει πολύ πιο μπροστά. Ο άλλος δεν θα μπορεί να αναπνεύσει, αλλά είναι 2 kills πίσω, 30 CS και πάλι είναι 600 gold μόλις. Τίποτα. Τσόβι όρμα του. Τσόβι όρμα του! Γιατί δεν του όρμα. Μπράβο. Δείξτε ποιος είναι το αφεντικό. Το τριαντάφυλλο πάρε μπροστά από τα... Ρε, τι κάνετε ρε! Δηλαδή τώρα εδώ θες να μου πεις ότι είναι επαγγελματίες παίκτες. Και δεν μου παίρνουν το πορτοκάλι το τριαντάφυλλο, θα τρελαθώ. Or είναι faker angle. Το game είναι faker angle. Αλλά η Duracell και η Rula είναι σε πολύ πολύ δαιμόνια μέρα. Ωραίο spacing. Άσπρες μπότες, Rocket Belt βοηθάει πάρα πολύ το play του Doran, γιατί παίζει πιο αμυντικά χωρίς να θέλει να πιαστεί. Επίσης η Zeri κάνει όντως κάνει τα... Δεν θα πιαστεί όμως ποτέ ρε. Ο Keria δεν θα πιάσει ποτέ τη Rula με ulti. Θράκος. Μπορεί να μην είναι τζάμπο οι ομάδες, αλλά είναι όντως παντού. Οχ, εκεί είναι. Έρχονται. Καλό το double knock, μπορούν πάνω στον Keria. Οι άλλοι ακόμα κάνουν δράκο. Το fighter 5v3. Φλασάρουν μέσα και φεύγουν μακριά, αλλά ο Ντούρο είναι κοντά μαζί με τη βοήθεια από τους άλλους. Και δείτε εδώ τον Ντούρο. Μπορεί να μπει μέσα, μπορεί να θυσιάσει τον εαυτό του, αλλά μετά η Rula απλά κυνηγάει τους πάντες. Έχει πάρει 2. Μπορεί να πάρει 3 και μετά 4 kills. Το quadra kill για το ruler. Όπου απλά τους οδοστρωτώνει. Αυτό δεν κάνει ο οδοστρωτήρας. Τους οδοστρωτώνει λοιπόν. Και παίρνει 4 kills για να βγει 4.200 gold μπροστά.
Άλλαξε. Το play ήταν ντούρο. Το play ήταν πάλι ντούρο. Δείτε όλη την Doran. Πάμε να δούμε όλη την Doran. Ρε, παίζουν το fight. 3v5. Ulti Galio. Οκ, τους καετάρουν 2 άτομα με 4-man taunt, extra damage, ο ντούρο στο side. Τώρα έρχονται οι άλλοι. Πού είναι το ulti Doran? Το έπαιξε πριν. And I feel like Rula just, it was just like the Okay. most chill team fight ever. He was so locked Δεν in. αγχώθηκε He καν. didn't say Penta once. Wow. That is, It's serious. he has grown, truly. But it was just a very chill cleanup, you know. The team was setting him up. Έβγαλε and Infinity. they just knocked him down. Well, you know that edge that goes. Εγώ θυμάμαι ότι στο προηγούμενο game το throw έγινε εδώ. Αλλά τώρα με Zeri να έχει flash και ulti, πώς κάνεις throw? Μπαίνει μέσα πάλι η Ρούλα. Απλά κυνηγάει τους πάντες, θα πάρει και τον Atakan. Wait, Πέντα! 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 Get him! Fuck him up, έχει ulti σε 3, Ruler. Come on, man! Πανεύκολο! 5 kills! Atakan, το fight δικό του! Μεγάλος παίκτης, τεράστιος παίκτης. Αυτός και ο Ντούρο απλά σμερφάρουν το παιχνίδι. Οκ, ο jungler τους 5 kill participation. 5! Τι δαιμόνιο είναι αυτός, ρε? Τον τασάρι μέσα, παίρνει τον Atakan με 20 HP, κι άλλο kill. Θέλω να ακούσω αν είπε πέντα. It will be Doran. Rula able to lock it down, but Quadra kill comes in. Let's. I want to see the celebration. Rula, give it to me. Wow! Δεν είπε τίποτα. Βας. Παιδιά, δεν είπε τίποτα. Απλά πήρε πέντα τον Atakan και Smurfar και ήταν σε φάση OK. Δείτε, ο Τσόβι 10 στα 21 kills. Ο Pantheon 5, η Gwen 12 και μετά έχεις 20 το support και 16 το AD. Είναι all about botlane τώρα. Don't look AD items. Κοίταξα. Τσατ, κοίταξα χωρίς να θέλω. Μη δείτε τα AD items. Of the bottom of the screen. Yeah, don't look at the number. The number is large. Don't look to the other side. It's wow. That is a I can't remember the last time we've seen that much of an item. A 3 completed item advantage. Yeah. It's jungle even. Yeah, no, that doesn't often happen. Faker is not going to get killed by Ruler here. Η διαφορά όταν παίζεις, ρε φίλε, huge teamfight comp. Γιατί πριν ο Ruler έπαιζε Kai'Sa, αλλά δεν είχε backup. Ενώ τώρα το backup του είναι μία RL που κάνει turbo engage. Είναι ο Pantheon που βάζει τα stun. Είναι ο Galio που δίνει τα μεγάλα taunts, δίνει τα knockups. Έχει πάρα πολύ control και μπορεί να βγάζει damage χωρίς να σκέφτεται. Κινείται πάνω σε 4 άτομα. Triple knockup, double taunt. Ο Ruler είναι πάνω στο equalizer αλλά δεν νοιάζεται. Αρκετό damage για να πάρουν το fight. Ενώ ο Faker καθαρίζει το wave. Υπάρχει wave και στο mid. Πήγε να το πάρει ο Doran. Αλλά δεν το παίρνει. Αυτό είναι inhibitor τουλάχιστον. Big game. Γρήγορο όμως, πάρα πολύ γρήγορο. Δεν ήταν απολαυστικό. Faker, σώστο. Αυτό ήταν γρήγορο game. Ήταν λίγο personal. Αλλά ξέρεις τι γίνεται. Για μένα, ο player of the game ήταν ο Ντούρο. Καταλαβαίνω ότι ο άλλος πήρε 9 kills σε 2 teamfights. Αλλά ο Ντούρο τα έστησε όλα. Θα λες για τη Yunara να την κάνεις βόλτες. Παιδιά, μερικές φορές βαράς τρίποντο και πέφτει airball. Αλλά δεν μπορείς να κερδίσεις αν είσαι πίσω για 2 αν βαρέσεις βολή. Πρέπει να βαρέσεις τρίποντο. It's fine. Γαμώ το σπίτι και το σκεφτόμουν. Δεν σας κάνω πλάκα, το σκεφτόμουν.
Τουλάχιστον θα πετύχω αυτό, ότι θα πάμε Ιρέλια στον Kin. Close enough. Close enough. Πηγαίνω ρε φίλε για μεγάλα σουτ και για μεγάλα σοφτά από το κέντρο. Pumpkins Yorick. Το Yorick Blind δεν έχει counter. Το counter του Yorick Blind είναι ο Κασάντε. Πώς? Η T1, όπα ρε, πόσοι πόντι παίχτηκαν, τι γίνεται? Παιδιά, είναι η ώρα σας να πάρετε points. Είναι low key η ώρα σας να βγάλετε λεφτά. Γιατί φήμες λένε ότι οι κακοί τζογαδόροι σταματάνε να τζογάρουν ένα παιχνίδι πριν κερδίσουν. Οπότε μη σταματάτε, συνεχίστε να βάζετε points. Τι έγινε? Λάθος μηνύματα νομίζω περνάω στο stream, δεν πειράζει. T1 looking for a few angles here as Doran has taken the pentakill skin. Kind of like that one. The base player Yorick just feels right, you know. Πού είναι το vote? It's a good vibe. It certainly is. Μόλις τελείωσε. Alright, let's Ωραία, βάλαν πολύ. Ωραία, βάλαν 60 κάτι άτομα. Crazy. Ο τζογαδόρος δεν παίζει για να κερδίσει, παίζει για να χάσει. Παίζω, παιδιά, εγώ δεν παίζω ρε φίλε επειδή είμαι θυσμένος. Παίζω επειδή μ' αρέσει. Μείον 50. Πω, τι ωραία. Επίσης τρελό ότι η Ρούλα σμερφάρει όλη μέρα με τα picks που έχει πάρει και μετά παίρνει τζιν. Αντί για να πάρει κάτι που βαράει φάπες και κυνηγάει και παίρνει τζιν. Φάει ξύλο τώρα. Heal για να κάνει ο Ruler το τέταρτο, αλλά δεν είχε range. Δεν θέλω να τον δω να παίζει πάλι κάτι έτσι, ένα τζινξάκι. Πού είσαι Σκερόπουλε, πιστό σκυλί. Ο Κέρια πρέπει να θυμηθούμε ότι ήταν ρε φίλε ο καλύτερος με Tamkens. Όταν φάρμερ ο Tamkens βέβαια σε εκείνο το μετα. Το πόσο απλά πηδούσε μέσα και έπαιρνε κυνήγια ήταν απίστευτο. Αλλά βλέπετε, εγώ έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ με το πόσο έχει βελτιωθεί ο Ντούρο. Ο Ντούρο ήταν ένα average support όταν ξεκίνησε, αλλά μέσα σε ένα χρόνο, λιγότερο από ένα χρόνο, παίζει ευθεία στον Κουμαγιούσι και area lane και κάνει και gap. Respect στο παιδί. Mr. Tom. Παιδιά, ο Mr. Tom γράφει by the way και εγώ δεν ξέρω πώς το έχω καταφέρει. Να τσοχάρω κάθε μέρα και να μην είμαι θυσμένος. Ναι. Τζέι Καρά, δεν σάει παγκόσμιος πρωταθλητής. Το ακούω. Μήπως τελικά τα κάνουν όλα οι coach. Ρε, οι καλοί coach είναι καλοί coach, ok. Δεν έχει μαλακίες. Ο καλός ο coach κάνει τη διαφορά. Ο κακός ο coach είναι για κλωτσιές. Ο καλός ο coach μπαίνει μέσα και λέει Λεβέντι μου Ντούρο, τι θες να πάρεις? Θες να παίξεις Yumi θα παίξεις. Έλα να σου χαϊδέψω. Ο καλός ο coach του βρει στο σπίτι. Του λέει θα σου σκοτώσει την οικογένεια αν κάνεις μαλακίες. Κάνιον τι κοκομπλόκο πάθαμε και γιατί σκοτώσαμε? Ήταν το teleport, ok, ήταν το teleport. Wait, αυτό είναι huge. Το wave στο top δεν μπουσάρει. Ο Κασάντε το έχει πάνω του. Τσόβι θέλει καλό flash εδώ. Όχι, το top μπουσάρει, οπότε η Yunar θα πιάσει το wave. Είναι σαν εκείνη την OnlyFansU που είπε «Παρθένα αυτά που κάνουν για τη δουλειά δεν μετράνε». Αυτό είναι το μέτα. Λοιπόν, αν δούμε λίγο τα waves, boys, λίγο lock. Η Yunara το wave κράσαρε στο top,
Οπότε είναι κοντά της, άρα η Γιουνάρα πουσάρει πάνω στον Τζιν. Ο Ρακάν δεν χρειάζεται να παίξει lane εδώ. Ο Ρακάν μπορεί να παίξει λίγο πιο εκτός για να δώσει XP. Εκτός αν έχουν σκοπό να δώσουν το level 6 στο Ρακάν για να παίξουν τα Voids. Ο Kin επίσης θα πιάσει καλό wave. Δεν αποκλείω να γίνει swap back αν κάνουν hard solve στο top lane, αλλά είναι ανάλογα το objective που θέλουν να παίξουν. Γιατί εδώ η Γιουνάρα μπορεί να κάνει hard solve, να κρασάρει το wave και μετά θα δούμε πώς θα πάει. Όσο και τον Ηλία. Όχι τον Ηλία, είναι ο Χίλας. Πού σε ρε Χίλα με τους 9 μήνες! Thank you boy, έγινες πυθίκι, πώς νιώθεις? Ένα από τα μεγαλύτερα όνειρα όλου του chat μόλις πραγματοποιήθηκε για σένα. Monkey. Wukong, πάρε ένα kill αφιερωμένο. Thank you boy. Welcome για ένα το μήνα σερί. Φτάνουμε σχεδόν χρόνο. Με τη skin παίζει ρούλα. Το T1 δεν είναι αυτό. Επίσης νομίζω πως είναι το πρώτο game Γιουνάρα που παίζει ο GOAT μου, ο Γκούμα. Ενώ αυτό το παράθυρο είναι το μόνο παράθυρο που μπορείς να κάνεις το lean όταν έχεις 6 και ο άλλος όχι. Ή ξέρεις μόλις πάρει 6. Σας είπα, το swap της T1 δεν ήταν καλό. Το swap της T1 έγινε από ανάγκη και όχι από επιλογή. Γιατί αν δεν κάνανε swap με τον Yorick να κάνει teleport στο bot, ήταν fucked. Αλλά πώς κατέληξε να γίνεται όλο αυτό? Ότι χάθηκαν minions από τα towers, ότι ο Kin απορρόφησε πάρα πολύ XP και το βλέπουμε είναι μισό level πάνω. Ενώ αν δούμε τα AD carries, ο Jin έχει το wave κάτω από το tower του, παίζει πάρα πολύ chill, ενώ ο Chovy τρεϊντάρει με τον Faker και ο Faker κερδίζει. Ρε, η αρκούδα είναι useless. Χιλάρει τον Faker. Αν ήμουν ο Chovy θα την απέλεια. Ου, κέρια. Τον γλύφει. Δεν έχει flash και το ξέρουνε. Έρχεται ο Σκάρνερ από το side, πολύ όμορφο drift, μπορεί να κάνει το ulti του και τον μαζεύει. Ο Σκάρνερ έχει 6, αλλά το πυθίκι δεν έχει. Μπράβο, ωραίο play από το D1. You know, it's something I didn't really think about, but Tom Kench and Skarner as a duo just have this insane ability to just get over terrain and find these gank paths. So there, carry a fight in the Τώρα πήγε από εκεί ο Chovy, γιατί βλέπει τον Σκάρνερ να έρχεται και λέει ότι αν εγώ παίξω από το mid θα πεθάνω. Οπότε στρίβει, αλλά εκεί που στρίβει τον γλύφει ο Κέρια και του κάνει slow. Ο Faker σήμερα πάντως κάνει καλό perform, είναι πάρα πολύ solid. Ο Faker θυμίζει τον Chovy σήμερα. Στο πώς παίζει. Έκλεψε XP από το lane owner. Κλέφτο κοτάς, τι περιμένεις? And that alone is good, just denying the flash, but it's good to see them actually capitalizing and going in gang. Η Άννη έχει αρχίσει να μην μ' αρέσει. Σε τέτοιους παιχταράδες με ταράζει λίγο παραπάνω. Ναι, η Ρούλα περιμένει πάνω, ο Γκούμα είναι κάτω και παίζει lane με τον Kin. Ο Chovy πάει να παίξει ένα πολύ flank από το deep web, αλλά πήρανε 2 voids, απλά μπορούν να κάνουν jump και φεύγουνε. Δεν σε ρωτήσαμε αν σου αρέσει η Άννη, δεν σε ρώτησα ρε φίλε αν σε ενδιαφέρει αν μου αρέσει η Άννη. Πώς φάνηκε, πώς φάνηκε? Ζητά συγγνώμη τώρα. Oh, by the way, τώρα που είπα ζήτα συγγνώμη, μου πέταξε χθες ένα κλιπ στο TikTok με τον Τσίλι που παίρνει ο Αντίληψη στο stream του στο Kick και του λέει Αντίληψη φιλαράκι, δεν θέλω κάτι, θέλω απλά να ζητήσει συγγνώμη 3 δευτερόλεπτα. Αλλιώς και αρχίζει και του γαμάει. Και του χώνει. Insane clip. Ναι, γιατί για όσους δεν άκουσαν, ο Αντίληψη έκανε mass report τον Τσίλι και έφαγε ban για 1 μέρα από το Twitch. Το οποίο είναι dirty, το οποίο είναι πάρα πολύ dirty.
Έχει ζουμί το πράγμα. Βίντεο σπίνα, ωραία, θέλω να μάθω μόλις τελειώσει το game. Θέλω κοτσομπολιό μόλις τελειώσει το game, γιατί δεν ξέρω, είδα μόνο το clip εγώ. Όσο θα έχουμε break, θα έχουμε 20 λεπτά break. Θα το ρουφήξει. Nice κέρια. Red είναι τρομερός με αυτό το... Βας! Boom! Flash από τον Γκούμα. Oh my god. Κι άλλο flash. Πήρε και τα δύο flash, έχασε το δικό του πριν το snipe. Δεν πετυχαίνει. Τα βήματα είναι τρομερά, παιδιά. Έχουν τρομερά reactions όλοι οι παίκτες. Okay, αυτοί οι παίκτες είναι top class. Oh, no. Κάνε μήνυση για σκοπατική της μήνυση. Ελεώρα, το έχω ξαναπεί, για να φας μήνυση για δυσφήμιση πρέπει αυτά που λες να είναι ψέματα. Οκ. Δεν θα βγεις ένοχος αν αυτά που λες είναι αλήθεια. Currently sitting on a 300 gold lead doesn't mean a whole lot at this stage of the game. And not even going to commit to it. As Owner is so tanky. First item complete. Yeah, Kanye doesn't have a first item complete. Θα το κάνουμε Amber Heard vs Johnny Depp Greek Edition. Let's go! Monkey King! Είναι πάνω από τον τοίχο. Ο Ντούρο ψάχνει το engage, μπαίνουν πάνω στον κέρια του, παίρνουν το μισό HP και μετά είναι dead. Όσο ο Owner μαζεύεται, ξανασηκώνεται στον αέρα, θέλει να παίξει στο δράκο, αλλά ο δράκος θα του κάνει το χατήρι και κάνει reset. Οπότε ο Owner πρέπει να φύγει από τον τοίχο κάπως. Αλλά θα φύγει με συνοπτικές διαδικασίες στον άλλο κόσμο, όπως και το AD του. Το σέταρε πριν η ρούλα, τους πήρε 2 flash και τώρα τους παίρνουν τη ζωή. Η Geng 2.000 μπροστά και η πίεση ανεβαίνει κόκκινο. Χτυπάει κόκκινο, ανεβαίνει στο κάπου ανεβαίνει. King flash ulti. Πού το πήγε! Μέσα στο tower, αυτό είναι int! Πώς φαίνεται ότι ο King δεν έχει σπουδάσει μαθηματικό. Εγώ θα το έκανα πιο καλά αυτό, γιατί είχα τη γωνία. Τον πήγε βόλτα. Στο tower του όμως. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πάλι. Γιατί εδώ, ωραίο το pick. Κάνουν focus στον κέρια και τον εκτελούν. Ενώ ο Owner δεν έκανε τίποτα έτσι. Δεν πάτησε τίποτα. Πού έκανε ulti ο Owner, δεν φάνηκε καν. Χρήστο, σε κόβω και σε ένα πολύ επιθετικό. Είπαμε, κοτσομπολιό, μετά είμαι έτοιμος. Ο Monkey, πάλι ρε φίλε, δείτε τη διαφορά στο AD. Οκ, πρέπει να παραδεχτούμε σήμερα ότι ο Ruler είναι turbo. Και εδώ επειδή ο King έκανε μαλακία πριν θα χάσει tower. So it's not necessarily end of the world, but it is not good news for T1. And only one more objective in Gen G will lock down those feats of strength. It is only one kill that T1 have picked up as far as that race is concerned, and they've already lost that one. So they're going to need first turret and the next 3 objectives if they do want to be able to upgrade their shoes. POM στον Duro. POM στον Duro. The last thing on their minds right now, stability is what they're going to. Το Jin είναι το skin του Γκούμα. Όχι, δεν είναι το Γκούμα. Ποιανού είναι το Jin. Είναι του Bang. Του Bang είναι. Πω boosted το downfall, είχε δικό του skin στο Jin και τώρα στριμάρει TFT. Crazy. I mean, it's even right now, right? Sort of, ish. Yeah. Kinda. One item. Some shoes there. As είναι από το 2016. Yeah, I don't know either. Never thought about it. Maybe we should. We need to hop. Κάτσε, γιατί έχει βγει και βιντεάκι. Παιδιά, ο push στο λουκανικόπιτας πόσο clout έχει πάρει από αυτά τα δράματα, μπορείτε να μου πείτε. Ξέρεις κάτι, με τον αντίληψη διαφωνώ σε όλα, εκτός από ένα πράγμα. Τον χρησιμοποίησαν full για να πάρουν cloud.
Οκ, τον χρησιμοποίησαν full. So I'd say that maybe that gives Τον βρήκανε ρε φίλε εκεί πέρα και τον έχουν βάλει στον τοίχο. happy to hit anything. Yeah. Keen also not really wanting to hit Faker. Because it's not exactly the greatest of matchups. Δεν το έχουμε κάπου μαζεμένα. As Keen is able to at least Ρε φίλε, αλλά μου το έπαιζαν αθώοι, μου το παίζανε. Εγώ δεν το κάνω για αυτό, εγώ το κάνω για το άλλο. has a bit of like CS in the lead. There is a slight gold advantage for Οκ, Dora. εγώ δεν κάνω cover το δράμα για το δράμα. Εγώ το κάνω γιατί. Pushing this advantage. Ανάβει το μέσα μου. Είστε διάλα. So glad I got another opportunity to say it. You could just press it again. Δεν το χρησιμοποίησαν. Ρε, γενικά. Doing a pretty good job of pressing. Και τι γίνεται. Αν θέλουμε να κάνουμε δράμα, υπάρχουν Έλληνες streamers που είναι όλοι μαλάκες. Οκ, που είναι όλοι μαλάκες. Down in gold. Αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να στοχοποιήσεις τον ένα μαλάκα όπου έχει άπειρους haters και θα σου μαζέψει views κατευθείαν. Αυτό θέλω να πω. Both on hyper carries, but this time he is on the hyper carry, so it's a weather the storm angle. It's the hope and pray. Okay, that was a nice dodge. Yeah, somehow managing to share some pixels with the turret there. Very nicely done. Keen back down here. Does have his Iceborne Gauntlet completed. And Genji feeling pretty... Λοιπόν, κάτσε, παιδιά, βλέπουμε game 3. Okay, τελειώνει το game και κάνουμε ανάλυση. Δεν θέλω να χάσω focus. Okay, τελειώνει το game και μετά κάνουμε ανάλυση στο άλλο θέμα. Αλλά θέλω να δούμε το game μας στο 16 είναι game 3. Faker just matching. Η G2, ποια G2 ρε μαλακανή ρε. Η T1 παίζει για τη δεύτερη θέση. Is it a Chemtech again? Οκ, δεν θα. Ρε φίλε, είναι σαν να είμαστε για εκκλησία και να μιλάμε για το καινούργιο τραγούδι του Ρουβά. Ας τελειώσει πρώτα η εκκλησία και μετά μιλάμε για το Ρουβά. Just let this go. I think the call is just let it go. Yeah, Faker actually TPing to the top lane to grab the minions that were there. I think the turret may have actually just straight up... Ο Τσόβι παίζει αντρικό build, μου αρέσει. Ο Τσόβι παίζει με το build που παίζει ο Caps. Αλλά παίζει με face dash, όχι electrocute. That's feats of strength. That's also the herald which you can use to try and get that first. Ο Ruler σήμερα παίζει, δεν ξέρω τι έχει πάθει. Είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής Ruler αυτός. Είναι ο άνθρωπος που γι' αυτό η Genji άφησε ένα ταλέντο, γιατί παιδιά ο Paze είναι generational ταλέντο. Okay, generational ταλέντο ο Paze. Just really show it. Ο μόνος τρόπος να τον αφήσεις είναι να πάρεις έναν παίκτη σαν το Ruler. Και πήρες το Ruler. Never get to see it all filled in. Αλλιώς δεν τον άφηνες τον Paze με τίποτα. Αλλά είναι η διαφορά που θα φέρει στο τραπέζι. Είναι αυτό το gap που το δημιουργεί μόνος του. Filled in by T1 if it was still available to be filled in, but it wasn't. As Carrier going to flash Ruler away. World Champion. Το έχει σηκώσει. There was a scary monkey Ο Ruler έχει σηκώσει τα πάντα. Έχει σηκώσει LCK, LPL, MSI και παγκόσμιο. This gold lead, it's not the same as it was in either of our first two games for Genji. Παγκόσμιο είναι το 10. T1 won one of those games. So it's not like we're going to be Δεν έχουμε κάψει, μωρέ. signing Δεν το 17, το 17. not writing eulogies yet, you know? But it is getting close. As Genji on the dragon, Chovy just going to leave as there was a bit of a surprise Με τον waiting Core for JJ him πρέπει να on ήταν. the side. Και τον Wanders back to this lane now as τον let's see whether Crown. this dive is going to work out. Chovy's going to get Εγώ that, καλώς λίγο, αλλά νομίζω αυτή ήταν. unfortunate news that there is a Skarner in the area, but Duro's made his way over, does interrupt owner as well as he does drive on through, but the tower is going to fall. GLL δεν έχει GLL, ισχύει. Two actually already. I think they can be pretty happy with that. You know, they're going to TP Yorick in here as well. Ο Cup. Now No. Canyon gonna have to be a bit tricky Δεν here το to get κάνουν himself read. out of the way, Ρίξαν but το they're not Herald, able πήρανε to lock down πολύ HP. Αυτό σημαίνει πως το Tower στο επόμενο push θα πέσει. Σετάρουν για επόμενο play. Ωραία, πήρες το HP. Πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις την πίεση, γιατί αυτό το Tower είναι σαν να είναι νεκρό. Ωραία, βλέπετε τι κάνουν οι Genji. Βάζουν το Herald mid, αφήνουν τον Jin στο mid. Η αντίπαλη ομάδα λέει: αν φύγω από το mid, ο Jin παίρνει tower. Τι κάνουνε, επενδύουν στο mid. Τι κάνει η Genji, στέλνει Rakan και Wukong στο bot lane. Παίρνουν tower στο bot και το mid θα πέσει και αυτό, κατάλαβες. Οπότε με ένα Herald δημιούργησαν την ψευδαίσθηση της πίεσης πάνω σε αυτό το tower, ώστε να το εκμεταλλευτούν και να παίξουν για το άλλο tower. Και να ανοίξουν το map. Ωραίο play. It's a bit of doom and gloom though. It's a bit. It's not all. No. And Hello, you Spacey. still have a Jin Space composition, truce. and if there's anyone Βλέπετε το that tower εδώ, knows bonk, that dead. Jins can be disappointing, it's me. Full gold. I've based a lot of my career on it. Yeah. Very much a Jin anti. Indeed. Δεν ήταν τόσο deep, είναι deep. Μιλάμε για την καλύτερη ομάδα στον κόσμο και τίποτα δεν γίνεται τυχαίο. Και ο Faker χάνει το κάνον. Αλλά αυτές οι ομάδες που βλέπουμε δεν κάνουν πράγματα στην τύχη σε τέτοια games. Είναι όλα διαβασμένα. Kraken Runans, ναι. So it's your fault. Το wave καθαρίζεται πάρα πολύ γρήγορα.
for the rest of Worlds, I think, that year. Which did work out in our favor, okay, I might add, as Ruler gonna get slurkled up, that Πρέπει να keeps κάνει him in the flash. wall and forces Έχεις the backup, δεν έχεις flash. backup. Ο Rakan έρχεται από μπροστά. As they Ο αν manage έρχονταν to από πίσω take μπορεί να the κάνει entire ulti, αλλά ο far Cassandra away τώρα from κάνει the move. turrets. Πας να κάνεις το Against pincher, the flow όπου of Wukong player από τη in μία, this game. Cassandra από την Just άλλη, energy αλλά out έχεις χάσει το flash του Jhin, έχεις χάσει το They tower, ωραίο play από don't τη One. have Η Slurk T1 αυτό μου αρέσει. Αν παίζει γρήγορο League of Legends, είναι το καλύτερο γρήγορο League of Legends. Είναι πάρα πολύ fast το πώς παίζουν. Δες εδώ πώς γκρούπαραν το play και πώς φόρσαραν mid. in 2.5 minutes, or even potentially the Arakan. Okay, Not having flash is something. that is something. There's another thing that is just completely wrong that's been posted in our prompter. It says Yorick's wall is a slurkle, Skarner's W is a slurkle, Faker's ult is a slurkle, Yunara's orb is a slurkle, that one's true, and Carrier's W dive is a slurkle. Let me let you know, okay? The dive is a slock up. Ναι, δύο items αν η Annie έχει flash Shadow Flame. Faker, his Ω, δεν ultimate έχει is dash just ο a Kin, πρέπει να κάνει ulti για να ξεφύγει. Το έπαιξε επιθετικά ο άρρωστος. Kane, Το έπαιξε μπροστά ο Kin, φανταστικό play. all out, Bring Oh my god, γι' αυτό είναι ο καλύτερος Cassandra στον κόσμο. he might be inside a slurkle right Εδώ, now, but that's το 80% των Cassandra players θα έπαιζαν αμυντικά. Θα προσπαθούσαν να φύγουν από το play και ο Kin αντί για να παίξει πίσω, παίζει μπροστά. Μπορεί να κάνει pick καλό ulti από Honor, πάλι πεθαίνει. Κυνηγάει ο Ντούρο, φανταστικό double knock-up. Οι Genji σμερφάρουνε πάλι. Αχ ρε φίλε, όταν κάνουν τέτοια plays, πώς τους κερδίζεις. Πώς τους κερδίζεις. Duracell, θα του πάρει το flash. You're struggling there a little bit. I was attempting. Has 4,000 assists here for Chovy, and he's looking to all. Εδώ δημιουργεί ο Kin, εκτελούν οι υπόλοιποι το fight πανέμορφα, αμπιουζάρουν τον Honor μόλις μπαίνει μέσα. Παιδιά, ο Honor δεν παίζει aftershock. Που αυτό τι σημαίνει, θα δείτε ότι μόλις κάνει ulti δεν παίρνει stats, τρώει one shot. Δείτε πώς το παίζει. Μπροστά, boom, knockback ulti, αντίο Skarner, one shot. Δεν ξέρω, ο Chovy εδώ τι damage περνάει, μετά ο Kin τον τραβάει και εδώ θα φάει one shot. Lean. Καλησπέρα Βασιλιά Άνεργε. Όχι, εγώ πιστεύω ότι τα draft της T1 δεν ήταν καλά σήμερα. Καθόλου. Ωραία damage. Ωραία damage. Flash. Flash. And maybe that's true. As now they will move to a 5.5k gold advantage. They have Arakan, they have feats of Τι strength. έπαθαν τώρα, They ρε φίλε. they don't have an outer ring of turrets. That's all they're really missing here as Ruler fires off the fourth. Flash για να πάρει heal από το Q. Αλλά με το Rakan δίπλα. Δεν νομίζω ότι θα ζούσες. So let's go back to it. So there was the slock up. There was the Stunkle, which was difficult for me to say. I got stumped on that one. That sounds like an uncle to say. Yeah. And then there's the Τώρα ίδια, δείτε τη διαφορά στα lanes. 1200, 1300, 1100, 1300, 1100. Smooth, synergistic plays. Oh, okay. So it's the Wurkle. The Wurkle. Yeah, so that's all. I think I prefer Ghoulie Wall. I mean, Ghoulie Wall is way better, but technically if you were going to do it like a Slurkle, it would be a Wurkle. Yeah, okay. Maybe it could be a Ghoulie Wurkle. We could call it that if you'd like to. Oi. Because, you know, if you think about it, Cataclysm's also a Wurkle, so it's not clear. Maybe Ο you do need to add μικρός the ο Ghoulie Ντόραν Oh, that κάθεται και κλαίει. Εντάξει. Circles do slows. Κλαίει, αλλά δεν πεθαίνει I τουλάχιστον. think of one specifically. Nivea's Glacial Storm Oh, nice one, true. is indeed a Yeah, that's a big Slurkle. If Faker builds a Rylai's, then the Arcane Storm becomes a Oh, it becomes a Slurkle. Τώρα, Yeah, you can build Slurkles in this game. Wow. It's beautiful. It's like ο Faker με το build που έχει. Does slow as well as stunning? Is it like the Oh, odd- that's true. It's a Ποιον Slurkle σκοτώνει. into a Stunkle, isn't it? But do you prioritize Σε the ποιον hard κάνει CC, damage. or do you just say it's Faker, διαφωνώ με το Do build. you base it on its potential Why are you or asking what's me? more You're the likely? expert. No, Θέλω να εξηγήσω πόσο κακό I'm κάνουν asking τα a 1000 rhetorical bots. question because No, it you are is the expert on- technically you're the both. expert on the Space, θα το Slurkle. εξηγήσω εγώ μετά, μην It's ανησυχείς. Schrodinger's Slurkle. No, I'm specifically Can it be both? No, I'm asking you. You're the. Θα βάλω τα δυνατά μου. Maybe it's a stun turkle. Stun tickle. Οι Genji δεν βλέπω πώς μπορούν να χάσουν fight. Πρέπει την build να πάει ο Faker. We are really pushing the limit of stupid things said on broadcast. Τώρα αυτό το comp. Think that makes Δεν ξέρω, δεν μου αρέσει το comp, ρε φίλε. Δεν μου αρέσει το comp. Δηλαδή για άλλη μια φορά θέλεις ο Skarner.
να φτάσει πάνω στην αντίπαλη ομάδα, να κάνει ulti και να τους κάνει deliver στον Victor. Αλλά ο Skarner δεν μπορεί να πάει πάνω στην αντίπαλη ομάδα, γιατί υπάρχει Anistan, Wukong, Cassante και Rakan. Το support του είναι Tamkens, που σημαίνει ότι το support δεν έχει instant engage να σε σετάρει. Δεν έχεις κάποιο stun, οτιδήποτε για να πιάσει την αντίπαλη ομάδα. Άρα όλα είναι πάνω στον Owner να βρει το καλό engage, γιατί αν δεν το βρει, ο Victor δεν θα κάνει damage ποτέ. Ο Victor παίζει ένα build το οποίο είναι λίγο πιο tanky, αλλά δεν έχει σημασία γιατί οι άλλοι έχουν full access στο backline με Flash Rakan, με Wukong double dash, με Jin να κάνει snipes. Δεν ξέρω, το draft cap είναι τεράστιο. Δεν ξέρω γιατί επιμένουν να δίνουν αυτά τα comps. Αν θες να πάρεις αυτό το comp, πάρε όρους στο top lane. Τουλάχιστον έχεις engage. And if T1 can perform a miracle there, then maybe there's a way back in. As Doran, once again, finding some bad guys, but now has Owner with him. Θα το πάρει, φίλε. Να βλέπετε τώρα Owner. Τον έπιασα. Πέθανα. Και κάνουνε flash τώρα να σώσουνε, δίνουν τα πάντα. Πάλι σναϊπάρει, η ρούλα από το side πεθαίνει και το support μαζί. Και μετά ο Γκούμα κάνει ghost για να φύγει μακριά. Είναι unplayable, δεν κάνω πλάκα. Με or no damage, θα είχαν damage γιατί θα παίζεις για το late game. Θα έχτιζες τουλάχιστον κάτι. Ο Yorick τι κάνει? Ο Yorick είναι διακοσμητικός, δεν προσφέρει τίποτα. Μπορεί να προσφέρει μόνο side lane. Αλλά draftάρεις jungler για να παίξεις teamfights. Παίρνει μέσα ο Kin αρπάζει flash, δεν πετυχαίνει τον knockback και ο Γκούμα βγάζει decent damage, αλλά μετά ο ruler του λέει κάτσε κάτω. Όχι, οι T1 μερικές φορές δοκιμάζουν drafts, άρα θα βγουν τρίτη. Άρα επειδή θα βγουν τρίτη, θα παίξουνε με τους Genji δεύτερο series. Technically, it still is. Yeah, I guess Wukong does. A lot of these champions have teeth and nails. Yeah, it's a general thing with creatures. Yeah, just in general. By the way, δείτε η Annie πόσο παραπάνω value βγάζει επειδή παίζει Sound of Flame δεύτερο. Η διαφορά είναι γελία. Τεράστια. One shot mate τον έκανε flash. Τον εκτέλεσε. Δείτε τον damage, δείτε damage. Με ένα ακόμα combo τσόβι σκοτώνει. Τον σκότωσε. Φτύστον. Τίμπα. Μεγάλος faker. Παίρνει το kill πίσω. Monkey. Monkey. Ο Wukong είναι η 9 mini subs μου. Oh my, no wonder Doran was fighting him, but he did have to flash away. Canyon still has his flash available as Owner now going to get slowed down. And catching Duro was never going to be an easy one. Okay. Μας αρέσει. Yeah, Doran ruler, possibly in θα πέσει το wall, αλλά είναι Rakan. Δεν θα το πιάσεις ποτέ που σε μεγάλε τσάκαλε με τους 8 μήνες εσύ ακόμα δεν είσαι Wukong. Δεν είσαι μαϊμού, αλλά είσαι δικός μας. Αυτό το play αφιερωμένο σε σένα, παιχταρά μου. Μεγάλος Duro! Thank you, boy! Πώς είναι μαϊμού sub? Πάρ' το. Επειδή είπες μαλακία. Μπρο, τι τον έκανε! Μπρο, πού πήγε ο Γκούμα? And then what happened with the one? Okay, yeah. Tibbers. Okay, we're gonna cut the video. Yeah. We'll never know. Maybe the space. No, don't give us that replay. Αν η Duracell δεν πάρει MVP, να μην με λένε Γιάννη. And lock down the infernal soul. I think after seeing that clip of Chovy one-shot Guma, I think I really was just asking myself, what did Genji need? Ωραία καπελάκι στον Chovy. I think they were lacking that. Ο Γκούμα σήμερα δεν έπαιξε καλά. Ο Γκούμα έχει τρομερά stats. Στατιστικά μιλώντας μπορεί να είναι το καλύτερο AD carry στο round 3, αλλά σήμερα τα stats του είναι πολύ κάτω. Χρόνια πολλά Νίρο, Αλέξανδρος σε λένε, ναι. Γιορτάζει σήμερα ο Αλέξανδρος, chat.
Hello, Tumba. Stats that are real that don't really mean all that much. Slurkle slows down Canyon momentarily. Όντως, τότε γιορτάζω. This particular inner turret still they want to try by the looks of things. Deadly Flourish going to go a little bit wide as the maiden getting amongst it. Εσχερόπουλο, ξέρουμε κανέναν Αλέξανδρο. Κανέναν Άλεξ. More Slurkle value, but still the inner turret will fall down. Kane just walks up, pulls in the maiden, and finishes off that tower. Baron going to be up again in 2.5 minutes in this game, but Genji, I mean, they just have so much damage. Chovy with his death cap. For real, λένε αλήθεια. Είναι το Αγίου Αλεξάνδρου. Even though this Annie is the one with the smallest gold advantage, is still doing so much damage in this game. As, yeah, see, Έχω αρχίσει και λυπάμαι τον Owner. Owner was a tank, by the way, guys, and now Έχω αρχίσει και τον λυπάμαι, δεν γίνεται. Η Daisy πέθανε. Μπαίνει μέσα ο Faker. Η τελευταία ελπίδα, η τελευταία αρμάδα μπορεί να πάρει το kill. Ο Faker συνεχίζει με το κεφάλι ψηλά να κρατάει την ομάδα του στο game. Αλλά είναι μόνος του. Ναι, ο Chovy σίγουρα θα πάρει POM. Ο Chovy, δεν σας κάνω πλάκα, παίζει σαν τον Faker και ο Faker παίζει σαν τον Chovy. Έχω πάθει κοκομπλόκο. Δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα, είναι η ανάποδη μέρα. Ποιος σκελάρει καλύτερα? Ό,τι και να πούμε, οι Genji θα σκελάρουν, οι T1 δεν θα σκελάρουν. Πάει καπέλο. Πάει καπέλο, το damage ανεβαίνει, επενδύεται. Και η Yunara μπορεί να φαίνεται dog shit, αλλά έχει 3,5 items, boys. Τώρα θα μου πεις, Νίρο, η διαφορά είναι στις 11.000. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οι Genji έχουν και το Infernal Soul. Έχεις δίκιο. Φίλε viewer, έχεις πολύ μεγάλο δίκιο και προσωπικά πιστεύω ότι οι διαφορές δεν φέρονται τόσο γιατί ακριβώς ο Ruler δεν είχε αγοράσει ακόμα. Ο Canyon δεν είχε αγοράσει ακόμα. Και βλέπουμε για παράδειγμα στο top 4 αντικείμενα upgraded botes Cassante, big. 3 αντικείμενα upgraded botes στο jungle. 3 αντικείμενα upgraded botes και magic pen στο mid, που το mid είναι το πιο κοντινό lane. Who is this player? Yeah, he needs to lose this game so he can stay on the 400s for longer. Wait, no, he won't be. Still is 500. On Annie as well? Theoretically. This champion pretty good at CSing. Okay, here's another attempt. Wow, we're not even going to watch it. Jonas Strong not interested. He doesn't want to watch Annie farm. Όχι, ο Faker σήμερα έπαιξε πολύ καλά. Στο πρώτο game ήταν machine ο Doran, αλλά ο Faker και στα 3 game είναι σταθερά. Λοιπόν, Duro Λεβέντη μου, δώσε μου ένα 5-man play super duper hype, αλλά μπαίνει πρώτος ο Canyon. Θέλουν τον Faker. Οκ, καταλαβαίνουν πως ο Faker είναι το πρόβλημα. Είναι η πηγή του προβλήματος και γι' αυτό θα τον διαγράψουν πριν ξεκινήσει το fight με τον Chovy και τον Keen. Απλά να εκτελούν το backline και τα 3 kills να πηγαίνουν στον Chovy. 17 στα 18 kill participation και το middle και το support. GG well played για το 2-0 στη Genji. Μία ομάδα, ένα όνειρο και ένα τεράστιο fanbase. Αυτά είναι που θέλω να βλέπω. They are going to be one heck of a raid boss moving into playoffs.